Σήμερα θα παρακολουθήσετε την παράσταση «Διπλή απιστία» του Μαριβό. Είναι μια παράσταση που έγινε με την ομάδα ενηλίκων, με το Α τμήμα της ομάδας ενηλίκων, υπάρχει και άλλο τμήμα. Δεν θα σας πω κάτι για το έργο, ελπίζω να το απολαύσετε. Είναι μια ερωτική κωμωδία και εύχομαι να περάσετε καλά. Καλώς ήρθατε. Γεια σας. J'ai perdu ma tête dans la rue Saint-Honoré. J'ai cherché ça et là, je ne l'ai pas trouvé. Dis-moi, où est ma tête? J'ai perdu mes bras sur la place de l'Opéra. Je ne les ai pas trouvés. J'ai cherché ça et là, dis-moi, où sont depuis que j'ai perdu, je suis en pièces sur la rue. Et je me dis que les morceaux à moi d'être. Et parle-moi, notre cher, lorsque je ne suis pas entière, j'ai besoin j'ai cherché ça et moi, je ne l'ai pas Κυρία μου, ακούστε με! Σας βαρέθηκα! Δεν νομίζετε ότι θα πρέπει να σκεφτόμαστε λογικά? Όχι, δεν νομίζω. Εγώ δεν έχω σκοπό να σκεφτώ ποτέ λογικά. Παρά τα αυτά! Παρά τα αυτά, εγώ δεν είμαι λογική. Δεν θέλω. Και 50 φορές να αρχίσετε τα παρατάφτα σας. Εγώ λογική δεν θέλω. Τι έχετε να πείτε τώρα? Εχθές διπλήσατε τόσο ελαφρά που αναμφιβόλως θα αρρωστήσετε άμα δεν φάτε τίποτα και σήμερα. Α, εγώ την υγεία τη συχαίνομαι. Και θα χαρώ πάρα πολύ άμα αρρωστήσω. Γι' αυτό το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να στείλετε πίσω όλα όσα μου σερβίρουν. Μια και δεν θέλω ούτε πρωινό, ούτε μεσημεριανό, ούτε βραδινό. Ούτε σήμερα, ούτε αύριο. Το μόνο που θέλω να έχω είναι ο θυμός μου. Το μίσος που νιώθω για σας. Όλους σας. Έτσι θα είμαι. Μέχρι τη στιγμή θα ξαναδώ αυτόν που μου πήρατε. Τον Αρλεκέν. Ορίστε. Αυτές είναι οι αποφάσεις μου. Και αν εκείνο που θέλετε είναι να με αποτρελάνετε, συνεχίστε τα κηρύγματά σας περί λογικής. Και σύντομα θα τα καταφέρετε. Α, δεν θα το διακινδύνευα. Βλέπω ότι τηρείτε τις υποσχέσεις σας. Παρατάφτα. Να το πάλι το παρατάφτα. Συγγνώμη, αυτό μου ξέφυγε ειλικρινά. Δεν θα το ξαναπώ ποτέ. Υπόσχομαι να βερθωθώ. Θα σας εκλιπαρούσα απλώς. Μα είστε αδιόρθωτος. Βρίσκω τις εκτιμήσεις σας το ίδιο Το συγχωμένες. γεγονός πως αυτός που σας αγάπησε, μα είναι ο ηγεμόνας σας. Βέβαια, αυτός είναι ο Φέντης. Αλλά τι δηλαδή, πρέπει να τον αγαπήσω και από πάνω? Όχι, δεν πρέπει. Γιατί δεν μπορώ. Είναι απλό. Και ένα παιδί θα το έβλεπε. Μονάχα εσείς δεν μπορείτε να το δείτε. Πιστείτε πως παρά το γεγονός ότι η δέσμευσή του ήταν απλώς να επιλέξει μια οποιαδήποτε υπηκό του για σύζυγο, ανάμεσα σε όλες τις άλλες, μα εκείνος διάλεξε εσάς. Και ποιος του είπε να με διαλέξει? Εμένα με ρώτησε. Αν με ρώταγε, Σίλβιο με θέλετε, εγώ θα το πατούσα. Όχι κύριε, καθότι μια σωστή γυναίκα οφείλει να αγαπά τον άντρα της. Αυτό μάλιστα. Αυτό είναι λογική. Αλλά όχι, αυτός με ερωτεύτηκε στο πι και φι. Με έκλειψε. Δεν καν με ρώτησαν εμένα. Μ' αρέσει. Με σκοπό να σας προσφέρει το χέρι του. Γιατί να το κάνω εγώ το χέρι του? Αν δεν απλώς από μόνη μου το δικό μου να το πάρει. Τι έτσι, πάρ' το τώρα. Σταματά. Ανοίξτε τα μάτια σας. Δείτε την τύχη σας. Και
βγήκα εγώ να το γυρέψω. Αν είναι νέος και αξιέραστος, παιδιά του με χαρά του. Εμένα μου περισσεύει. Ας τα κρατήσει αυτά για τους ομοίους του. Και εμένα ας μου αφήσει μονάχα το φτωχό μου αρλελελελελεκέν. Ούτε κύριος είναι σπουδαιότερος από ό,τι εγώ κυρία, ούτε είναι πλουσιότερος, ούτε διασημότερος, και το σπίτι του είναι καλύτερο από το δικό μου. Και μ' αγαπάει απλά, εγώ το ίδιο. Να πεθάνω από τον καημό μου. Αν συνεχίσω να μην το βλέπω. Είμαι έξαλλη! Θέλετε να μου κάνετε μια χάρη? Φύγετε από μπροστά μου! Δεν αντέχω να σας βλέπω! Αφήστε με στην ησυχία μου να κλάψω! Η φιλοφρόνησή σας εξεφράστη με συντόμως πλήσαμον. Παρ' όλα αυτά, ηρεμήστε, κυρία μου. Μη μου πείτε τίποτα άλλο. Απλώς φύγετε! Και άλλη μια φορά ηρεμήστε. Τον αλελελελεκέν θέλετε. Θα έρθει. Πήγα να τον βρούνε. Δηλαδή θα τον δω! Και επιπλέον θα του μιλήσει. Θα τον περιμένω! Αλλά τυχόν με κοροϊδεύετε. Δεν πρόκειται ούτε να ξαναδώ, ούτε να ξανακούσω κανέναν! Bonjour, comment ça va? Bien? Quoi? C'est pas mal. Λοιπόν, υπάρχει καμία ελπίδα? Τι σου είπε? Ειλικρινά, αυτά που είπε, δεν αξίζει τον κόπο να τα επαναλάβω. Τίποτε ανάλογο το ενδιαφέροντό σας. Δεν έχει σημασία. Πες μου αμέσως. Όχι, όχι, κύριε. Ασήμαντες φλιαρίες, απλώς που η ακρόασή τους θα προξενούσε ανία. Έρωτας για τον Αρλεκέ. Ανυπομονησία να τον ξαναδεί. Είπα να μικρή προθυμία να σας συναντήσει. Σφοδρή επιθυμία να μην σας αντικρίσει. Καθώς και έντονη απέχθεια σε εσάς. Τα έχω ήδη πει στην υψηλότητά του. Μα είναι τελείως μάταιο. Παρ' όλα αυτά, εμείς θα προχωρήσουμε. Έχοντας ως μοναδικό μας στόχο το να καταστρέψουμε τον έρωτα της Σίλβια για τον Αρλεκέν. Έχω την αίσθηση προσωπικά πως αυτή η γυναίκα έχει κάτι το αλόκοτο. Να αρνείστε αυτά που αρνείτε. Μα είναι εντελώς αφύσικο. Δεν λέγεται γυναίκα αυτό, το βλέπετε. Με μια γυναίκα το κάθε τι θα βρίσκει την ακολουθία του. Ενώ με αυτή, όλο κολλήματα. Πράγμα που μαρτυρεί μυστηριώδες φαινόμενο. Είναι προτιμότερο να μην συνεχίσουμε άλλο. Με αυτό ακριβώς το μυστηριώδες φαινόμενο είναι που επαυξάνει τον έρωτά μου για αυτή. Κύριε μου, μην τον ακούτε με τα μυστήριά του. Αυτά συμβαίνουν μόνο στα παραμύθια. Το γνωρίζω τον φίλο μου και σας λέω πως μοναδικό μας μυστικό είναι η κοκεταρία μας. Μέσω της φιλοδοξίας η Σίλβια δεν είναι αλώσιμη. Όμως έχει και αυτή καρδιά και κατ' επέκταση ματαιοδοξία, με την οποία ξέρω πολύ καλά πως να την υποτάξω. Πήγανε να ψάξουν τον Αρλεκέν. Μάλιστα, το περιμένω. Ναι, αλλά είναι πολύ επικίνδυνο και ρυψοκίνδυνο να φέρουμε τον εραστή της εδώ πέρα. Το μόνο που θα καταφέρουμε είναι τα αισθήματά της γι' αυτόν να μεγαλώσουν. Αλλά άμα δεν τον δει, θα παραφρονήσει, μου δώσε το λόγο της. Κύριε, σας έχω ήδη πει πως ο Αρλεκέν μας είναι απαραίτητος. Ωραία, λοιπόν, αδρανοποιήστε τον με οποιοδήποτε τρόπο. Τάξτε του αγαθά από μένα, αρκεί να παντρευτεί οποιαδήποτε άλλη εκτός από αυτήν. Ακόμα και αν αρνηθεί, θα τον υποχρεώσουμε να το κάνει. Όχι! Ο νόμος που μου επιτρέπει να παντρευτώ οποιαδήποτε από τις υπηκόους μου απαγορεύει ρητά να φερθώ άσχημα σε οποιοδήποτε. Ηρεμήστε, έχετε δίκιο. Όλα θα διευθετηθούν με τρόπο ειρηνικό. Λοιπόν, η Σίλβια σας γνωρίζει, χωρίς όμως να γνωρίζει ότι εσείς είστε ο πρίγκιπας, έτσι δεν είναι? Μα αφού σας το είπα, μια μέρα που είχα πάει στο κυνήγι, απομακρύνθηκα από τους συναδέλφους μου και βρέθηκα κοντά στην αυλή της. Διψούσα και μου έδωσε ένα ποτήρι νερό να πιω.
Μαγεύτηκα από την ομορφιά της και της το εξομολογήθηκα. Και την είδα άλλες 4, 5, 6 φορές, ακριβώς έτσι όπως είμαι, σαν αξιωματικός της αυλής δηλαδή. Και παρά το γεγονός ότι μου φέρθηκε καλά, δεν μπόρεσα να απομακρύνω από τον... Ο οποίος βέβαια μας είδε και μας έπιασε στα πάσα 2 φορές. Πρέπει να εκμεταλλευτούμε αυτή την άγνοιά της ως προς το ποιος τα αλήθεια είστε. Όπως και το ότι νομίζει πως θα συναντήσει τον πρίγκιπα πολύ αργότερα. Εγώ αναλαμβάνω όλα τα υπόλοιπα. Με την προϋπόθεση βέβαια ότι θα ενεργήσετε κατά τη θέλησή μου. Ωραία λοιπόν, αν μπορέσετε να μου δώσετε την καρδιά της ίδια, δεν θα υπάρχει τίποτα που να μην δικαιούστε. Τριβελέν, πήγαινε να πεις στην αδερφή μου πως αργεί πολύ. Δεν χρειάζεται. Νάτε. Λοιπόν, πάω να βρω τον Αρλεκέν. Ήρθα στις διαταγές, τι με θες? Για πλησίασε λίγο να σε δω. Ορίστε, με την άνεσή σου. Μάλιστα. Στις ομορφιές είσαι σήμερα, Εγώ το ξέρεις, πώς και το παρατήρησα. Άι, μερικέ καλά αυτά φτιάς ίδια από πάνω σου. Αδύνατον, θα στήσω ο καθρέφτης. Πριν που σου λέω ότι είναι απαραίτητο. Α, μα τι σου φταίει τώρα το μακιγιάζ μου. Ξέρετε μου, μεγάλο κορίτσι σε πια και μάλιστα πολύ εμφανίσιμο κορίτσι. Σου αρέσει να αρέσεις. Είναι αδυναμία μου. Ακούστε κόσμο η αδυναμία της. Το είχα ξεχάσει καμιά από τις αδυναμίες και τα καλλιτικά σου. Εδώ έχουμε ένα παλικάρι απλό, άβγαλτο, ένα χωριατόπουλο που νομίζει πως όλες οι γυναίκες σαν και εμάς πρέπει να είναι σεμνές όσο και οι γυναίκες στο χωριό του. Αυτές εκεί κάτω, μωρέ, την ξέρουν αλλιώς τη σεμνότητα από ότι εμείς. Και οι ελευθερίες μας δεν τις σκανδάλιζαν. Γι' αυτό σου λέω, κοίτα με. Ξέχνα τα καλλιτικά σου και τις αδυναμίες σου και ξανασκέψου τους τρόπους σου, γιατί σε αυτούς αναφέρομαι. Καταλαβαίνεις, μωρέ, τι εννοώ. Για να ακούσουμε, τι θα του πεις. Να θα του πω. Εσύ τι θα έλεγες δηλαδή. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα κοντενταρία 0. Έχεις μια λαχτάρα στο ύφος σου να αρέσει, την ξεχνάμε. Μου βγάζεις κάτι το εντυπόλο, το μπριόζικο, άλλο πάλι κάτι το εύθραυστο, το αγγελικό, το τελικάτο, ενώ τα ματάκια σου έχουν κάνει το λιμωμένο, το κοκκέτικο, το δολοφονικό, προσπαθώντας να κάνεις ένα στυλ νεανικό, να το κομψώ, να το πω, και λίγο άτακτο. Καλέ, μιλάς με τον κόσμο και δίνεις απαντήσεις σε συγκεκριμένο τόνο και με συγκεκριμένο λεξιόγειο, προσπαθώντας να κάνεις μια ατμόσφαιρα φινέτσας και πικάντικο καρδιατισμός. Λιζέτ μου, καλή μου, αυτές οι μικρότητες είναι καλές για ένα κορίτσι του κόσμου. Και μάλιστα θεωρούνται και χάρες, βλέπεις, γιατί οι καρδιές των ανδρών έχουν μάθει να λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο. Στην προκειμένη περίπτωση όμως, εδώ σε μένα, πρέπει να ξεχάσεις κάθε γόητρο αυτού του τύπου. Ο συγκεκριμένος νεαρός δεν θα το ενέκρινε καθόλου. Το γούστο του δεν είναι και τόσο φίνο. Για να καταλάβεις. Είναι σαν κάποιος που σε όλη του τη ζωή δεν έχει πιει παρά μόνο γάργαρο νερό από πηγή. Άμα του δώσεις κρασί και λικέρ θα το ξενήσουν. Έτσι όπως το τοποθετήσω όμως δεν βλέπω τα γόητρά μου τόσο γοητευτικά όσο περιγράφω. Καλά τώρα είναι γιατί τα εξετάζω εγώ από τη δικιά μου την πλευρά. Για τους άντρες μιας χαρά ασφαλής είσαι. Πώς να σου το πω. Λοιπόν, άσε το βλέμμα σου ελεύθερο, μην το έχεις πλάνο. Το κεφαλάκι σου στη θέση του, σταμάτα πια να τον ηρεύεσαι ζεφυροκρουσμένο. Η έκφρασή σου. Όπως όταν είσαι μόνη σου και δεν σε κοιτάει κανείς. Για να δούμε τι κατάλαβες. Για ρίξε με ένα βλέμμα αθόρμητο. Αυτό το βλέμμα είναι καλό. Θέλει κάποιες διορθωσούλες ακόμα, τις θέλει όσο να πει. Αν είναι δυνατόν για τον Αρλεκέν όλα αυτά. Μάλιστα γι' αυτό. Το καημένο τα αγοράκια που δεν τον αγαπώ θα έχω τύψεις. Άλλωστε εγώ είμαι τίμη. Μωρέ, άι και καλύψου από εδώ που είσαι τίμιο κορίτσι. Καλή μου Λιζέτα, αγάπη μου, γλυκιά βρε, άμα σ' αγαπήσει θα σε παντρευτεί μωρέ και τότε πλούτησες. Έχεις ακόμα τύψεις. Ούτε εσύ ούτε εγώ δεν είμαστε τίποτα άλλο από κόρες ενός κοινού αυλικού του παλατιού. Έτσι θα γίνεις μεγάλη κυρία της αυτής. Να που η συνείδησή μου ησύχασε κάπως. Εν τη αυτή περιπτώσει, αν πρόκειται να τον παντρευτώ, δεν ανάγκη να τον αγαπήσω. Άνα, γεια σου. Αντίο, θα πες ένα πρόσωπο στα αρχή σου. Ωραία, φεύγω κι εγώ γιατί έρχεται ο Αρλεκέν.
Λοιπόν, κύριε Αρλεκέν, τι λέτε? Δεν είναι αλήθεια ότι πρόκειται για ένα εξαίσιο σπίτι. Και τι σχέση έχω εγώ με αυτά τα σπίτι? Ποιος είστε? Τι ζητάτε από μένα? Δεν πάτε. Είμαι αξιόπιστο πρόσωπο και επί του παρόντος υπηρέτης σας. Αξιόπιστος ή όχι, δεν καταλαβαίνω. Δεν θέλω να έχω σχέσεις μαζί σας. Σαν πολύ και γυρίζω πίσω. Σιγά, ένα λεπτό. Μπα! Έχετε προφράσει να το δείτε. Ένας κύριος, πολύ σπουδαιότερος από εσάς, είναι που σας έχει ορίσει κυριό μου. Και ποιος είναι αυτός ο κύριος που είχε την προφάτικη ιδέα να μου ορίζει πυρέτες παρά τη θέληση? Όταν θα το γνωρίσετε θα μιλάτε αλλιώς. Ας εξηγηθούμε. Μπα, έχουμε να πούμε τίποτα μεταξύ μας. Ναι, για τη Σίλβια. Πώς? Άσε κορέστε, σας παρακαλώ. Βλέπετε την κατάσταση μου, δεν το ξέρω ότι σε εσάς έπρεπε να μιλήσω. Είναι 2 μέρες που την έχετε χάσει, έτσι. Ναι, μου την κλέψαν κάτι εγκληματίες. Σας παρακαλώ, δεν είναι εγκληματίες. Και εγκληματίες να μην είναι, είναι σίγουρα καθάρματα. Ξέρω που βρίσκεται. Ξέρετε πού είναι? Αχ, πυρέτη μου, αφέντη μου, ό,τι θέλει. Αλήθεια. Αν δεν ήμουν καταδικασμένος να είμαι φτωχός, θα σας έδινα για μισθό όλο μου το εισόδημα. Καλέ μου άνθρωπε, πείτε μου μετά που να πάω. Δεξιά, Θα τη συναντήσετε εδώ ακριβώς. Είστε ένα όνειρο. Λοιπόν, εσείς πρέπει να είστε πολύ καλός άνθρωπος που με φέρατε εδώ. Έτσι που άρχισε αυτός ο ανόητος, δεν θα τα πάμε καθόλου καλά. Ακούστε με όμως, έχω και κάτι άλλο να σας πω. Πάμε πρώτα να δω τη Σίλβια και γιατί δεν Σας έχω είπα τίποτα. να τη δείτε. Πρέπει όμως πρώτα να σας μιλήσω. Θυμάστε ένα καβαλάρι που είχε επισκεφτεί τη Σίλβια 5-6 φορές. Τους είδατε μαζί, έτσι δεν είναι? Ναι, ένας με φάτσα υποκριτή. Αυτός ο άνδρας λοιπόν βρίσκεται ερωμένη σας. Άκρος ερωτική. Φυσικά, για καινούργιο μας το λέει. Το ανέφερε στον πρίγκιπα και αυτός καταγοητεύτηκε. Μου την αυτό, τι κοτσομπάλιος άνθρωπος Είμαστε έτσι να το διαπιστώσει τη ισόμαση και έτσι διέταξε να τη φέρουν εδώ. θα μου την επιστρέψει όμως. Έτσι δεν είναι το σωστό. Εδώ υπάρχει μια μικρή δυσκολία. Την ερωτεύτηκε και θα ευχόταν ο ερωτάς αυτός να έβρισκε ανταπόδοση. Αυτό αποκλείεται. Δεν είναι αυτό το θέμα μας, αφήστε με να τελειώσω. Όχι, αυτό είναι το θέμα μας. Εδώ παραβιάζετε. Σας παρακαλώ. Το γνωρίζετε βέβαια, πως ο πρίγκιπας οφείλει να επιλέξει τη σύζυγό του ανάμεσα στις υποτελείς του. Ούτε το γνωρίζω, ούτε με ενδιαφέρει να το μάθω. Σας καταλαβαίνω. Με υποχρεώσατε. Τέλος πάντων, ο πρίγκιπας θέλει τη Σίλβια και επιθυμεί να το θέλει και εκείνη πρώτο την παντρευτεί. Ο έρωτας που τρέφει αυτή για σας αποτελεί εμπόδιο σε κάτι τέτοιο και ως εκ τούτου σε αυτό που επιθυμεί και ο ίδιος ο πρίγκιπας. Γιατί δεν πάει να πουλήσει κάπου αλλού τον ερωτά του? Γιατί αλλιώς αυτός θα έχει το κορμί μιας κοπέλας, εγώ την καρδιά της και αυτός γάμος θα λείπει κάτι. Και οι τρεις να θα είμαστε για κλάματα. Δίκιο έχετε κύριε Αρλεκέν, δεν καταλαβαίνετε όμως πως έτσι και παντρευτείτε εσείς τη Σίλβια. Ο δυστυχισμένος θα είναι ο πρίγκιπας. Ναι, στην αρχή θα είναι λίγο θλιμμένος. Μετά όμως, καθότι θα έχει κάνει το καθήκον σαν τίμιος άντρας, αυτό θα τον παρηγορήσει σύντομα. Ενώ αν παντρευτεί εκείνος τη Σίλβια, εγώ θα κλαίω, αυτή θα κλαίει. Και ο μόνος που θα γελάει θα είναι εκείνος. Κύριε Δεν έχει πώς να γελάει. Έχετε εμπιστοσύνη και κάντε κάτι για τον αφέντη σας. Δεν μπορεί να καταλήξει η Σίλβια. Οφείλει να συμβεί. Το λέει το γραμμένο. Το γραμμένο δεν λέει τέτοιες αηδίες. Και για να στο αποδείξω. Μια πρόβλεψη λέει πως εγώ πρέπει να σε εξαφανίσω από προσώπου γης. Σε μαχαιρώσω. Σας παρακαλώ, σας παρακαλώ. Όχι βέβαια, δεν πρέπει ποτέ να βλέπουμε κανέναν. Ακούστε με κύριε Αρλεκέν. Έχουμε εδώ ορισμένα εξαιρετικά κορίτσια. Παντρευτείτε από αυτά και πιστέψτε με. Θα βγείτε κερδισμένος. Ναι, να παντρευτώ εγώ μια άλλη, να γίνει έξαλλη Σίλβια και να πουλήσει αλλού τον ερωτάτη της. Αϊ, πουλάκι μου. Είσατε ρε παιδιά να με ξεγελάσετε. Εγώ. Έλα σε παρακαλώ, Σας παρακαλώ. Όχι, δεν θα πάρουμε. Κατήστε τα κορίτσια σας, παρά είστε ακριβώς. Καταλαβαίνετε βέβαια ότι ο γάμος που σας προτείνω σας εξασφαλίζει τη φιλία του πρίγκιπα. Ωραίο πράγμα να έχεις φίλο κάποιον που θέλει το κακό σου. Τον πλούτο όμως θα εξασφάλιζε μια τέτοια φιλία. Δεν θα έχω τι να τα κάνω τα παιχνιδίδια σας. Έχω την υγειά μου, θέλω την όρεξή μου και όσα έχω για να ζω. Κύριε Αρλεκέν, προφανώς αγνοείτε για το τι ποσά μιλάμε. Γι' αυτό και δεν κάνω τίποτα. Σπίτι στην πόλη, σπίτι στην εξοχή. Ωραίο πράγμα. Αλλά πες μου κάτι.
Ποιος θα μένει στο σπίτι της πόλης όταν εγώ θα μένω στο σπίτι της? Φαντάζομαι οι υπηρέτες σας. Οι υπηρέτες μου. Και είναι ανάγκη εγώ να στήσω ολόκληρη περιουσία και να τυχαίνονται αυτοί οι αχαροί. Δεν μπορώ να τα κατοικώ ταυτόχρονα. Από ό,τι ξέρω, όχι. Δεν μπορεί να είστε σε δύο μέρη ταυτόχρονα. Όποτε έχετε όρεξη όμως θα μπορείτε να πηγαίνετε από το ένα στο άλλο. Σύμφωνα με τους υπολογισμούς σας δηλαδή, θα πρέπει εγώ να δώσω την κοπελιά μου για να έχω την ευχαρίστηση να κάνω συχνές μετακομίσεις. Συχνές μετακομίσεις. Και πρόκειται να βρω πιο αξιόπιστο υπηρέτη του εαυτού μου από Συμφωνώ πως αυτόν τον υπηρέτη δεν θα ήταν σκόπιμο να τον απολύσετε ποτέ. Δεν θα σας άρεσε όμως να είχατε άλλο. Άμαξες. Πολυτέλεια επίπλωση. Είστε καλή λίθος, φίλοι μου. Αν εσείς συγκρίνετε τη Σίλβια με άμαξες, καρβάτσες και φοράδες, δεν μου κάνει. Κάνετε τίποτα άλλο σε αυτό εδώ το σπίτι, πέρα αυτό να ξαπλώνετε, να τρώτε, να κάθεστε. Λοιπόν, με ένα καλό κρυφάκι, με ένα καλό τραπέζι και μια δουζίνα ψάθινες καρέκλες, έχω την τέλεια επίπλωση. Όλα τα κομβόλα. Α, δεν έχω καρότσα. Πάλε μου, δεν και η μάνα μου. Κοιτάξτε, μια χαρά είναι τα ποδάρια. Είστε πολύ βλαμμένος, ρε φίλε. Εσείς προτιμάτε άλλο όχημα από αυτό που έχω εγώ. Λοιπόν, να περπατάτε. Κάνει καλό στους κερσούς και στην καρδιά. Χαριτωμένο. Αν σας ακούγαμε δεν μας προλάβαιναν οι παπουτσίδες. Βρήκατε ακουμένο να φοράτε τσόκαρα, Λοιπόν, με υποσχεθήκατε να δούμε τη Σίλβια. Και οι αξιόπιστοι κύριοι κρατάνε το λόγο. Ένα λεπτό. Δηλαδή δεν σας συγκινούν ούτε οι τιμές, ούτε τα πλούτη, οι πολυτέλειες, η κοινωνική καταξίωση, ο οικιακός εξοπλισμός. Ναι, δίνω δεκάρα. Θα σας άρεσε μια κάβα γεμάτη με τα εκλεπτότερα κρασιά. Τι θα λέγατε για έναν μάγειρα που θα σας ετοίμαζε τα πιο φίνα εδέσματα και σε απεριόριστες μάλιστα προσφορές. Φανταστείτε ό,τι καλύτερο, κύριε Αρλεκέν, ό,τι πιο εύγευστο σε κρέας ξεψάρι. Θα τα έχετε. Και μάλιστα για όλη σας τη ζωή. Δεν έχετε να πείτε τίποτε. Κοιτάξτε, τα τελευταία αυτά που είπατε είναι πολύ περισσότερο του γούστου μου από όλα τα άλλα. Είμαι καλοφαγάς βλέπετε, αλλά περιμένω περισσότερο. Είμαι ερωτευμένος παράλληλα. Κύριε Αρλεκέν, εξασφαλίστε στον εαυτό σας μια καλύτερη μοίρα. Το μόνο που χρειάζεται είναι να αφήσετε ένα κοριτσάκι και να πάρετε ένα άλλο. Επιμένει. Να παρατήσω το κοριτσόνι μου και να πάρουμε μια φάμπη τσιφκωτό. Όχι πατέ, θα παραμείνω στο στενό το σκέτο. Θα πίνετε εξαίσια κρασιά. Θα τρώτε συγκλονιστικά γεύματα. Αλλά δεν μπορώ να κάνω διαφορετικά. Η αγάπη της Σίλβιας είναι το εκλεκτότερο γεύμα από όλα τα άλλα. Δεν μου τη δείξετε καμιά φορά. Θα τη συναντήσετε, μείνετε ήσυχος. Απλώς είναι λίγο νωρίς ακόμα. Έφαγα τον κόσμο, κύριε Τριβελέ. Σας ζητάει ο πρίγκιπας. Με καλεί ο πρίγκιπς. Σπέβδος. Λιζέτ, και ότι δεν κρατάτε λίγη συντροφιά στον κύριο Αρλεκέν εν διαπουσία μου. Μην μπαίνετε στον κόπο που κρατάω συντροφιά και μόνο. Όχι κύριε Αρλεκέν. Λοιπόν, σας χαιρετώ. Θα επιστρέψω όμως λίγαν συντόμως. Πάω στοίχημα ότι η κούκλα έχει σκοπό να με ξελογιάσει. Τσαβακόπος. Εσείς είστε λοιπόν ο εραστής της Δεσποινίδος Σίλβια. Ναι. Ωραία κοπέλα. Ναι. Την αγαπάει όλος ο κόσμος. Έχουν άδικο όλοι τους. Μα γιατί? Το αξίζει. Γιατί αυτή αγαπάει μόνο εμένα. Εντάξει. Δεν αμφιβάλλω. Και νομίζω πως τη συγχωρώ αυτή της την προσκόλληση. Τι είδους συγχώρεση είναι αυτή? Ενώ πως δεν με εκπλήσει πλέον η αιμονή που έχει να σας αγαπά. Και γιατί αυτό θα έπρεπε να είναι έκπληξη για σας? Γιατί ορεινιόταν έναν πρίγκιπα. Εντελώς εξιέραστο. Τι σημασία έχει? Στο θέμα κορίτσια, εγώ είμαι πολύ μπροστά.
Απλώς εκείνος έχει υπηκόους, εδάφη, περιουσία και εσείς παρότι εντελώς αξιέραστος, δεν έχετε τίποτα. Με πρίξατε πια με τους υπηκόους σας και τα εδάφη σας. Δεν έχω υπηκόους και έτσι δεν έχω και την ευθύνη τους. Αν όλα πάνε καλά είμαι μια χαρά. Και αν πάλι πάνε χάλια δεν τα ρίχνουν σε μένα. Όσο για τα εδάφη, είτε έχεις είτε δεν έχεις, τον ίδιο χώρο πιάνεις. Και το να τα έχεις δεν σε κάνουν ούτε ομορφότερο ούτε ασχημότερο. Και όπως και να έχει, η έκπληξή σας ήταν δίχως λόγο. Κοίτα το κτήνος, εγώ του κάνω κοπλιμά και αυτός με βρίζει. Με στενοχωρούν πολύ αυτά που λέτε. Παρόλο που η όψη σας και μόνο με έκανε να ευελπιστώ πως θα είχαμε μια πιο λεπτή συζήτηση. Προς Θεού, Δεσποινής, ποτέ μην κρίνετε τους ανθρώπους από την όψη τους. Η αλήθεια είναι ότι η δική σας όψη με εξαπάτησε. Άρα έχουν δίκιο τα λένε πως τα φαινόμενα απατούν. Και με το παραπάνω. Αλλά τι να κάνουμε, δεν τη διάλεξα εγώ την όψη μου. Μα δυνατόν επαναχωρήσω βλέποντάς σας. Αυτός είμαι. Ορίστε, δεν αλλάζω. Έτσι θα είμαι πάντα, δεν υπάρχει γιατριά. Τόσο όμως εσείς δεν στεναχωρηθήκατε κιόλας. Έτσι δεν είναι? Γιατί ρωτάτε? Για να ξέρω. Θα ήμουν εντελώς ανόητη αν σας έλεγα τι είναι αυτό που κρύβω. Εξάλλου τα κορίτσια πρέπει να σωπαίνουν. Άκου τι! Κατά βάθος είναι πολύ κρίμα που είστε τόσο πολύ παρδαλοί. Εγώ? Μάλιστα εσείς. Γνωρίζετε βέβαια ότι δεν είναι τρόπος αυτός να απευθύνονται σε μια κυρία και πως με έχετε προσβάλει βαθύτατα. Όχι, δεν είναι κακό να πούμε πως με βλέπουν οι άλλοι. Ούτε είναι δικό μου το άδικο Δεσποινής να σας θεωρώ παρδαλοί. Αλλά δικό σας που είστε. Και από τι το διαπιστώσατε δηλαδή αυτό? Επειδή μια ώρα τώρα με έχετε εφλωμώσει στα γλυκόλογα και όλο μου το γυρνοβολάτε για να μου πείτε ότι είστε ερωτευμένοι μαζί μου. Λοιπόν, ακούστε εδώ. Αν με ερωτηθήκατε, πάρτε δρόμο γρήγορα. Να σας περάσει μια ώρα αρχίτερα. Είναι καλύτερα έτσι. Αν πάλι δεν με αγαπάτε, τότε... Σαν να τρέπεστε, Δεσποινής μου. Σαν να τρέπεστε. Αφήστε με ήσυχη, κύριε. Είστε φαντασιόπληκτος. Πώς μπορούν οι νεαροί της αυλής να υπομένουν αυτά τα τερτύπια στις αγαπητικές τους, απορώ. Όταν μία γυναίκα καταντάει παρδαλή, αυτό την αισθημένη πάρα πολύ. Είστε παράφρο. Κακόμοιρο παιδί. Λέγατε πριν για τη Σίλβια. Αυτή μάλιστα. Αυτή είναι αξιαγάπη. Ας σας διηγιόμουν την ιστορία του ερωτά μας. Πέφτατε κάτω από σεβασμό για τη σεμνότητά της. Έπρεπε να τη βλέπατε πως έκανε πίσω κάθε φορά που έβλεπε. Μετά λίγο λιγότερο και μετά έπαψε να μου αποφεύγει. Μετά μου ρίχνε βλέμματα κλεφτά. Να βλέπατε πως τράβηκε όταν την τσάκουσα να το κάνει. Ενώ εγώ πήρα τέτοια χαρά βλέποντας την να κοκκινίζει. Της άρπαξα το χέρι και αυτή μου άφησε να το κρατάω μένοντας πάντα σαν χαμένη. Αυτό ονομάζω εγώ κορίτσι. Όσο για σας καθόλου δεν μοιάζετε τη Σίλβια. Είστε στα αλήθεια διασκεδαστικός. Με κάνατε και γέλασα. Εμένα όμως δεν μ' αρέσει να σας κάνω να γελάτε με τα χάλια σας. Αντίο σας. Αν όλος ο κόσμος ήταν σαν και εμένα θα βρίσκατε ευκολότερα άσπρο κοράκι παρά αεραστή. Από πάτε, κύριε Αρλεκέ. Πέγγαινε κιόλας. Μάλιστα. Η Δεσποινής από εδώ θέλει να την αγαπήσω, αλλά δεν ξέρει πώς. Κάντε από εδώ τα περιμένοντα στο δίπλο και τα ξετοιμάσετε. Πώς πάει η υπόθεσή μας? Προχωράει? Σε τι κατάσταση βρίσκεται η καρδιά του Αρλεκέν? Κατά τη γνώμη μου πρόκειται για κτηνοδία. Σας φέρθηκε άσχημα? Σαν δεν τρέπεστε, Δεσποινής. Είστε τελώς παρδαλοί. Αυτό ήταν το στυλ του. Λυπάμαι, Βιζέντ. Όμως μη στεναχωριέστε καθόλου. Δεν μειώνει κατά το ελάχιστο την αξία σας κάτι τέτοιο. Ομολογώ, κύριε, πως αν ήμουν κενόδοξη, θα είχα σοβαρούς λόγους να υπολογίσω κάτι τέτοιο. Εξάλλου, έχω στοιχεία πλέον που μου αποδεικνύουν πως συμβαίνει ενίοτε και να μην αρέσουν. Και εμείς οι γυναίκες προτιμούμε να γνωρούμε παρόμοιες αποδείξεις. Ας το αφήσουμε όλα αυτό τώρα. Από εδώ και προς αναλαμβάνω εγώ. Αλλά αν δεν κερδιθεί ο Αρλεκέν, η Σίλβια δεν πρόκειται να μ' αγαπήσει. Και
ότι τον είδα τον Αρλεκέν και μου αρέσει. Έχω βάλει σκοπό να σε βγω ευτυχισμένο. Σας το υποσχέθηκα και έχω σκοπό να κρατήσω το λόγο μου. Μια και δεν πρόκειται με τίποτε να αφήσω να πιστεύω ότι δεν έχω το λόγο. Αχ, κύριε, δεν με ξέρετε καλά. Δηλαδή τι, θα μου αντισταθούν εμένα ο Αρλεκέν και η Σιλβία. Να μην επιβληθώ εγώ σε δύο απλοϊκές καρδιές παρομοίου είδους, εφόσον τον έλαβα προσωπικά. Εγώ, μια πείσμον. Εγώ, μια γυναίκα. Αυτό και μόνο τα λέει όλα. Αν εγκατέλειπε τα πάντα τη στιγμή αυτή, το γυναικείο γέρος ολόκληρο θα με εγκατέλειπε. Σε διαβεβαιώ, θα διατάξετε να αρχίσουν προετοιμασίες του ναού. Και εσείς ο ίδιος να προετοιμαστείτε. Σας εγγυώμαι εγώ ότι θα σας αγαπήσει, θα τους παντρευτεί. Η Σίλβια πρώτη θα βγώσει την καρδιά της. Γέμια το χέρι της. Την ακούω να σας λέει, σας αγαπώ. Βλέπω μπροστά μου να γίνει το γάμο σας. Εγώ να παντρεύω τον Αρλεκέν και εσείς να με θυμάτε σαν ευεργέτης σας. Και έτσι όλα τελειώνουν. Όλα να τελειώνουν χωρίς ούτε καν να αρχίσουν. Μου δίνετε ελπίδες. Ενώ τα φαινόμενα δεν επιτρέπουν κάτι τέτοιο. Έχω τα μέσα να κάνω τα φαινόμενα να αλλάξουν. Από σήμερα κιόλας θα πάω να βρω τον Αρλεκέν και τη Σίλβια για να αρχίσουν να συναντιόνται καθημερινά. Φοβάμαι πολύ πως μόλις συνδεθούν, τα μέσα σου θα καταρρεύσουν. Και εγώ το ίδιο. Η διαφορά μας είναι ότι εκεί που εγώ λέω ναι, εσείς λέτε όχι. Ας σήμα τη διαφορά. Από σήμερα ο Αρλεκέν και η Σίλβια θα βλέπονται ελεύθερα. Στη λίστα των κινδύνων που θα εκθέσουν την αγάπη τους. Αυτή θα είναι η κυριότερη καταχώρηση. Ωραία, λοιπόν. Αυτό που φανταστήκατε, αυτό να κάνετε. Ας αποσυρθούμε, έρχεται ο Αρλεκέν. Πάω να φέρω τη Σίλβια. Ναύτος! Παναγία αγάπη μου! Εσύ είσαι! Μiguel, σε ξαναβρω! Το χώμα, αγοράκι! Είμαι τόσο ευτυχισμένη! Και εγώ επίσης θα πεθάνω από ευτυχία. Σιγά, αγοράκι μου, σιγά! Όσο μ' αγαπάει! Τι απόλαυση να σ' αγαπούν έτσι! Μα σας παρακαλώ. Είναι μαγεία να βλέπει κανείς τους δυο σας γλυκά μου παιδιά τόσο ερωτικούς μες στη λίστη σας. Αν μ' ακούσει κανείς να τα λέω αυτά, χάθηκα. Νιώθω όμως από τα βάθη της καρδιάς μου θαυμασμό και συμπόνια για σας. Αλίμονο, είναι επειδή η καρδιά σας είναι γεμάτη καλοσύνη. Να ξέρεις πως ό,τι στοιχισμένη μου, Αρλεκέν αγάπη μου. Μ' αγαπάς ακόμα? Σε αγαπώ! Αυτό ρώτησε! Τι ερώτηση είναι αυτή! Μα σας παρακαλώ. Ως προς αυτό, μπορώ εγώ να επιβεβαιώσω τον έρωτα της σε εσάς. Την έχω δει απελπισμένη, την έχω δει να θρηνεί εξαιτίας της απουσίας σας. Με συγκίνησε τόσο που πέθαινα να σας δω να ξανασμίγετε. Και ορίστε, να είστε. Αδείο φίλοι μου, φεύγω. Με κάνετε να μελαγχολώ. Μου θυμίσατε κάποιον που αγαπούσα και που έχει πια πεθάνει. Έμοιαζε κάπως στον Αρλεκέν και δεν πρόκειται ποτέ να τον ξεχάσω. Αντίο Σίλβια, μου ανέθεσα να σας παρακολουθώ, αλλά δεν νομίζω ότι μπορώ να κάνω το παραμικρό που θα σας ήταν δυσάρεστο. Όσο για σας, Αρλεκέν, εάν συμβεί κάτι, οτιδήποτε, θεωρήστε με φίλη σας, ένα πρόσωπο που θα επιθυμούσε να σας εξυπηρετήσει και στο ελάχιστο και που με τίποτα δεν θα έχανε μια παρόμοια ευκαιρία. Γύρια μου, είστε πολύ καλή κοπέλα και εγώ είμαι φίλος σας. Λυπάμαι πολύ για αυτό που αγαπούσατε, αλλά και στεναχωριέστε κι εσείς τώρα, όπως και εμείς. Λοιπόν, Αρλεκέν αγάπη μου, Λοιπόν, ψυχή μου, είμαστε τόσο δυστυχισμένοι. ναι, αλλά αγαπιόμαστε ακόμη, αυτό θα μας βοηθήσει να το υπομείνουμε. Καλά, τι θα βγει ο ερωτάς μας, αυτό είναι που με ανησυχεί. Αλίμονο, αγάπη μου, σε σένα λέω να κάνεις υπομονή και εγώ δεν έχω περισσότερο κουράγιο από σένα. Καρδούλα μου, Μόνο, θησαυρέ μου, μόνο, ψυχουλάκι μου. μόνο. Τις μέρες κρατώ τα ματάκια σου, κοίτα με λίγο να παρηγορηθώ. Έχω τόσο να σου πω. Φοβάμαι μη σε χάσω. Φοβάμαι μη σου κάνουν κακό από τη ζήλια τους και την κακία τους.
Φοβάμαι μη και μένεις τόσο καιρό χωρίς να με βλέπεις. Τελικά το συνηθίσεις. Να συνηθίσω να είμαι δυστυχισμένος. Ούτε να με ξεχάσεις θέλω, ούτε να υποφέρεις εξαιτίας μου. Ούτε που ξέρω πως να πω αυτό που θέλω. Σ' αγαπώ τόσο πολύ που βρίσκομαι σε σύγχυση και αυτό μου φέρνει θλίψη. Ωραία, Λέκε. Πάμε κι εγώ τα κλάματα. Πώς θες να μην κλαίω άμα σε βλέπω τόσο στεναχωρεμένη. Αν μ' αγαπούσες έστω τόσο θα μπορούσες να είσαι τόσο δυστυχισμένη. Έλα, ηρέμησε. Δεν πρόκειται να σου ξαναπώ ότι είμαι δυστυχισμένη. Ναι, αλλά εγώ θα το μαντεύω και από μόνος μου. Θέλω να μου υποσχεθείς ότι ποτέ δεν θα είσαι ξανά τόσο δυστυχισμένη. Αν μου υποσχεθείς κι εσύ ότι θα μ' αγαπάς για πάντα. Σίλβια, Μάλιστα. είμαι ο εραστής σου και είσαι ιερωμένη. Μάλιστα. Αυτό βάλ' το καλά στο μυαλό σου. Μάλιστα. Γιατί αυτό είναι αλήθεια και όσο ζω έτσι θα πάει το πράγμα. Θα πεθάνω με αυτό τον έρωτα συντροφιά. Πες μου πού θέλεις να σου οριστώ. Εγώ δεν ξέρω απόλυτος. Είσαι τίμιο παιδί, σε εμπιστεύομαι. Εγώ έχω την αγάπη σου και εσύ έχεις τη δική μου. Δεν πρόκειται ποτέ να σου την πάρω πίσω. Ναι, λιστάζουν τα λογάκια σου. Με φέρνει σε κατάσταση απελπισίας. Το γεγονός που σας διακόπτω, αλλά έρχεται η μητέρα σας, Δεσποινή Σίλβα, και απαιτεί να σας μιλήσει αυτό στιγμή. Αλλά και μην με αφήνεις, δεν έχω μυστικά από σένα. Πάμε, γλυκιά μου. Μα σας παρακαλώ. Μην ανησυχείτε, παιδιά. Πηγαίνετε να συναντήσετε τη μητέρα σας μόνη, Σίλβια, είναι πιο σωστό. Είστε ελεύθεροι να συναντιέστε όποτε και όσο θέλετε. Σας το εγγυώμαι εγώ. Και ξέρετε καλά. Εσείς όχι βέβαια. Εσείς είστε με το μέρος μας. Σηκώστε λίγο! Μείνετε τουλάχιστον εσείς, φίλοι μας καλοί. Ξέρετε, όταν δεν είναι Σίλβια, μονάχα τη δική σας συντροφιά μπορώ να ανεχθώ εδώ μέσα. Αγαπημένη μου Λεκέν, και η δική σας συντροφιά, που είναι εξαιρετικά ευχάριστη. Φοβάμαι όμως, μήπως γίνουν ευρύτερα αντιληπτά τα αισθήματα φιλίας που τρέφω για σας. Ο γεύμα σερβιρίστηκε, κύριε Αρλεκέν. Δεν πεινάω. Θέλω να φάτε που έχετε ανάγκη. Βρίσκεται. Δεν ξέρω. Καλή είναι η σούπα. Εξαιρετική. Ένα για τη Σίλβια. Να περιμένουμε. Ένα για τον Αρλεκέν. Και τη Σίλβια τρελαίνεται για σούπα. Το κρασί είναι στη σωστή θερμοκρασία και το ψητό έτοιμο για φάγωμα. Τι κρίμα. Είναι ολόψητο. Α, είναι κυνήγι και δείχνει θαυμάσιο. Κρίμα είναι, μωρέ. Ας πάμε λοιπόν. Άμα κρυώσει το κρέας, χάνει όλη τη γεύση. Και μην ξεχάσετε, αρχίτε ένα ποτηράκι στην υγειά μου. Γιατί δεν έρχεστε κι εσείς να πιούμε ένα ποτηράκι για να γιορτάσουμε την γνωριμία μας. Πολύ ωραία. Και έχω μισή ωρίτσα να σας διαθέσω. Χαίρομαι για λογαριασμό σας. Άντρες τόσο ευγενείς, με τόσο λεπτούς τρόπους, τόσες υποκλίσεις, τόσες φιλοφρονήσεις, τόσα δείγματα φιλίας. Θα έλεγε κανείς πως είναι οι καλύτεροι άνθρωποι στον κόσμο. Άνθρωποι ευσυνείδητοι και καλοσυνάτοι. Όμως δεν είναι έτσι. Καθόλου. Από όλους αυτούς δεν βρέθηκε ούτε ένας που να μην έρθει να μου πει, παριστάνοντας το συνετό.
Δεσποινής, πιστέψτε με, σας συμβουλεύω να εγκαταλείψετε τον Αρλεκέν και να παντρευτείτε τον πρίγκιπα. Και με ρουθετούν τόσο άνετα, χωρίς ίχνος ντροπής. Λες και με προτρέπω σε καμιά πράξη όλο τον οσύνο. Τι μου λέτε, τι είδους πλάσματα είναι αυτοί. Αφού το ξεφύτρωσα. Τι πάστας άνθρωποι είναι. Είναι από την ίδια πάστα με όλους τους ανθρώπους, γλυκιά μου Σίλβια. Μη σας εκπλήσει αυτό. Αυτοί απλώς φαντάζονται πως αν παντρευτείτε τον πρίγκιπα θα είστε ευτυχισμένοι. Μα δεν είναι υποχρέωσή μου να είμαι πιστή. Δεν είναι το καθήκον. Ως τίμιο κορίτσι. Μπορείς να είσαι ευτυχισμένος άμα δεν τηρείς το καθήκον σου. Και επιπλέον, στην πίστη με αυτή δεν βρίσκεται ίσα ίσα κι όλη μου εγωική. Αχ, τι τα θέλετε τώρα. Οι άνθρωποι αυτοί σκέφτονται με τον τρόπο τους. Και το μόνο που εύχονται είναι να μπορούσε να ήταν ευχαριστημένος ο πρίγκιπας. Έμα κι αυτός ο πρίγκιπας. Γιατί δεν παίρνει μια κοπέρα που το θέλει από μόνη της. Τι ίδια τώρα κι αυτή να θέλεις κάποιον που δεν σε θέλει. Τι ευχαρίστηση μπορεί να βρίσκει σε κάτι τέτοιο. Κι όσα χωράει ένα ολόκληρο κατάστημα να βρουν στα πόδια μου, δεν θα μπορούσε να μου δώσει τη χαρά που πήρα από μια κουβαρίστρα που μου είχε χαρίσει ο Αρλεκέν. Δεν αμφιβάλλω καθόλου. Αυτό είναι ο έρωτας. Έχω αγαπήσει κι εγώ και ξέρω τη σημασία αυτής της κουβαρίστρας. Να σας πω κάτι. Αν έπρεπε ποτέ να αλλάξει τον Αρλεκέν για κάποιον άλλον, θα ήταν η γέρα αξιότιμο του παλατσιού. Αχά! Έχουμε συναντηθεί 5-6 φορές και είναι όσο πιο ωραίος μπορεί να είναι ποτέ κανείς. Είναι αδύνατο ο πρίγκιπας να το συναγωνίζεται στο κοιτό σου. Είναι κρίμα που δεν μπορώ να τον αγαπήσω πραγματικά. Γι' αυτό στεναχωριέμαι περισσότερο και για τον πρίγκιπα. Σίλβια, σας διαβεβαιώ πως θα στεναχωριέστε και για τον πρίγκιπα το ίδιο να τον γνωρίσετε. Ας προσπαθήσει να με ξεχάσει. Ας τη λέμε να πίσω και θα αρχίσει να βλέπει άλλο κορίτσι. Μα γλυκό μου παιδί, έχουμε εδώ καμιά κοπέλα που να μπορεί να σας συναγωνιστεί, έστω και κατά το ελάχιστο. Πού? Ποια? Υπάρχουν και μορφότερες από μένα. Και στο μισό να είναι ωραίες από ότι εγώ το εκμεταλλεύονται πολύ περισσότερο από εμένα, που είμαι τελείως όμορφη. Εδώ μέσα έχω δει κι άσχημες ακόμα, που κάνουν τέτοια περιποίηση στο πρόσωπό τους που σε ξεγελούν. Ναι. Μα εσείς δεν έχετε ανάγκη από τέτοια πράγματα και αυτή είναι η γοητεία σας. Καλά. Εγώ είμαι αυτή που είμαι. Δεν καλοπίζομαι, είμαι εδώ, σταθερή. Δεν πάω μια από εδώ και μια από εκεί σαν αυτές που όλο κάνουν τις χαρούμενες, που τα βλέμματα τους παίζουν παιχνίδια με ολόκληρο τον κόσμο. Που έχουν μια όψη τόσο προκλητική, μια ομορφιά τόσο ξεδιάντροπη και ανέμελη και που δεν νοιάζονται ποτέ για τίποτε. Αυτό ακριβώς είναι που άκουσε τον πρίγκιπα. Αυτό ακριβώς εκτιμά σε εσάς. Αυτή την αθωότητα, την αγνή ομορφιά, τις φυσικές σας χάρες. Και πιστέψτε με, μην απαιτείτε και τόσο τις εδώ γυναίκες, γιατί αυτές δεν σας ανταποδίδουν το ανάλογο. Και τι λένε δηλαδή? Μικρότητες. Σας περιγελούν. Πειράζουν τον πρίγκιπα ρωτώντας τον τι κάνει καλονή τον αχρόνο. Αυτές μάλιστα λέγανε μεταξύ τους αυτές τις ζηλιάρες. Έχεις δει πιο κοινό πρόσωπο, πιο άγαρπο παρουσιαστικό? Η μία άρχισε να λέει για το στόμα, η άλλη για τα μάτια σας. Μέχρι μάλιστα που υπήρξαν και ορισμένοι άντρες που άρχισαν κι αυτοί να μην σας βρίσκουν πια και τόσο ωραία. Έξω την έκαναν. Ορίστε, τι άναδροι άντρες να προδίδουν έτσι εύκολα τα πιστεύω τους για να γίνουν άρεκτες αυτές τις ηλίθιες. Εντελώς. Πώς τις χαίρομαι αυτές τις γυναίκες. Και αφού λοιπόν όπως λένε είμαι τόσο χάρη, γιατί ο πρίγκιπας αγάπησε εμένα, ενώ αυτές παραμένουν εκεί που είναι. Είναι απόλυτα πεπισμένες πως δεν πρόκειται να σας αγαπάει για πολύ ακόμα. Πως είναι ένα καπρίτσιο που θα του περάσει. Και πως θα είναι ο πρώτος που θα γελάει όταν θα το θυμάται. Έχουν χάρη που αγαπώ τον Αρλεκέν. Αλλιώς πολύ θα το χαιρόμουν να τις έβγαζα ψεύτρες. Σπαλιοκουτσοπόλες. Έχουμε παρέα. Νομίζω πως είναι αξιωματικός που σας έλεγα. Ναι, αυτός είναι. Αχ, κοιτάξτε τι ωραία. Αρενοπή φυσιογνωμία. Alors, vite. Εσείς εδώ, γνωρίζετε λοιπόν κύριε πως βρισκόμουν εδώ. Το γνώριζα.
γνώριζα, Δεσποινής. Το γνώριζα, αλλά μου είχατε ζητήσει να μην σας ξαναδώ. Και δεν θα τολμούσα ποτέ να έρθω εδώ πέρα μπροστά σας χωρίς την κυρία, η οποία μου ζήτησε να τη συνοδεύσω, μιας που είχε δεχθεί τη τιμή εκ μέρους του πρίγκιπα, να σας υποβάλει τα σέβη της. Δεν μου είναι καθόλου δυσάρεστο που σας ξαναβλέπω. Παρόλο που εσείς με συναντάτε βουτεγμένη στη θλίψη. Όσον αφορά την κυρία, την ευχαριστώ για την προθυμία της να υποκληθεί μπροστά μου, παρόλο που δεν το αξίζω. Μα αν αυτό που επιθυμεί είναι να υποκληθεί μπροστά μου, εγώ θα της το αποδώσω όπως μπορώ. Της με δικαιολογήσει αν δεν υποκληθώ και τόσο καλά. Ναι, ψυχή μου, θα σας δικαιολογήσω πρόθυμα. Εξάλλου, πώς μπορώ να περιμένω από σας το ακατόρθωτο. Πώς μπορώ να περιμένω το ακατόρθωτο. Ωραίος τρόπος. Πόσο χρονών είστε, κοριτσάκι μου? Δεν θυμάμαι, μανούλα μου. Το πέσω πώς εκνευρίστηκε. Τι γλώσσα είναι αυτή? Τι σημαίνει αυτή η γλώσσα, κυρία μου? Με το πρόσχημα του χαιρετισμού της ίδια ήρθατε να τη προσβάλλετε? Πρόσχημα. Δεν ήταν στις προθέσεις μου. Απλώς ήθελα να δω από κοντά αυτό το κοριτσάκι. Σε επιτρέπω. Όλοι το βρίσκουν τόσο αξιοθαύμαστο και το οποίο έχει προκαλέσει ένα τόσο ισχυρό πάθος. Ω, Διέ! Ψάχνω να δω τι είναι αυτό το τόσο ερωτικό γκρι. Λέτε πως τη χαρακτηρίζει μια κάποια αίσθηση του φυσικού της και πως η ευχαρίστηση που προκαλεί είναι βουκολικό. Βουκολικού χαρακτήρα. Παρακαλέστε την να μας δείξει κάποια δείγματα της φυσικότητάς της αυτής. Έτσι για να εκτιμήσουμε το πνεύμα της. Ελάτε λοιπόν, Δεσποινής, δείξτε μας κάτι. Δεν πρόκειται να κάνω κάποιον να γελάσει με την ίδια ευκολία να το κάνετε εσείς. Πηγαίνετε, κυρία μου. Η ύπαρξη και μόνο ενός παρόμοιου υποκειμένου είναι αρκετή ως εκδίκηση προς εσάς που την επιλέξατε. Φύγε! Τελικά αυτό με κάνει και χάνω την υπομονή μου! Φύγε! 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 Όταν λέμε ανέσχυτο πλάσμα, αυτό ακριβώς εννοούμε. Είμαι έξαλλη. Έχω την εντύπωση πως με έφεραν εδώ να με γελιοποιήσουν με όποιον τρόπο μπορεί ο καθένας. Δεν μου αξίζει όλο αυτό, δεν νομίζετε? Όλες αυτές δεν θα ήθελα με τίποτα να με θεωρούν όμοια. Ακούστε με, τις προσβολές του της Δότης Φωνερής θα πρέπει να τις αντιλαμβάνεστε ως φιλοφρονήσεις. Η κυρία αυτή μας κορέδεψε και εμένα και το πρίγκιπα. Γι' αυτό να μην αμφιβάλλετε καθόλου. Όσο για μένα γνωρίζετε την καρδιά μου ότι ήρθα εδώ πέρα για να μπορέσω να μείνω περισσότερο μαζί σας. Όμως δεν πήρα καμία προφύλαξη. Μήπως και εκτεθώ, μήπως με αφήσει η Φλαμίνια, μήπως σας φύγω και βραβευτώ. Καλά τώρα, δεν κάνετε και τίποτα κακό. Μήπως εγώ τον αντιλαμβάνομαι από μόνη μου πως είναι αδύνατο να την αντικρίσει κανείς, δίχως να την ερωτευτεί. Εγώ όμως θα προτιμούσα να μην έχει ερωτευτεί. Γιατί με στεναχωρεί πολύ που δεν μπορώ να του ανταποδώσω τον έρωτά του. Τουλάχιστον, αν ήταν σαν τους άλλους άντρες που μπορείς να τους λες ό,τι θέλεις, τούτος όμως είναι τόσο συμπαθητικός που ό,τι και να του πεις αυτός αντιδρά έτσι. Έτσι όπως το βλέπετε. Είσαι τόσο γενική, Ζήλια. Τι θα μπορούσα να κάνω για να αξίζω όσα τα όμορφα πράγματα που υπάρχουν για μένα, εκτός από το να σε αγαπάω, Αιώνια. Καλώς λοιπόν, αγαπάτε με. Και θα μου είναι και εμένα πολύ ευχάριστο. Με την προϋπόθεση όμως να μου υποσχεθείτε πως θα υπομένετε τον έρωτά σας καρτερικά. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα καλύτερο για σας. Φλαμίνια, ας είστε εσείς ο κριτής. Μπορεί να σταματήσει κανένας να την αγαπάει. Ξέρετε εσείς καρδιά πιο ευσπλαγμική από αυτή τη Σύρια. Με αγγίζει περισσότερο. Ο ίκτος που έχει δείξει. Απ' την καλοσύνη της παρά ο έρωτας οποιασδήποτε άλλης. Ειλικρινά, Σίλβια, νομίζω πως έχει δίκιο. Είστε τόσο γοητευτικοί που
νομίζω κι εγώ στη θέση του το ίδιο θα έκανα. Αχ, μη χειροτερεύετε την κατάσταση. Δεν φτάνει που τα πιστεύει και από μόνος του όταν λέει πως είμαι ωραία. Ακούστε με. Προσπαθήστε να μ' αγαπάτε ήσυχα. Και απλώς να εκδικηθείτε εκ μέρους με αυτή τη γυναίκα που με πλήγωσε. Ναι, Σίλβια μου. Ναι. Σπέβδω. Όσο για μένα, όπως και να μου φερθείτε, τουλάχιστον θα έχω την ευτυχία να σας αγαπάω διαβίου. Αχ, δεν αμφιβάλλω. Σας ξέρω καλά. Πηγαίνετε, κύριε, μην καθυστερείτε. Και πληροφορήστε τον πρίγκιπα για την απαράδεκτη συμπεριφορά της εν λόγω κυρίας. Πρέπει όλος ο κόσμος εδώ μέσα να μάθει να σέβεται τη Σίλβια, όπως ακριβώς της αρμόζει. Θα έχετε σύντομα, νέα μου. Κι εσείς καλή. Όσο θα πάω εγώ να φωνάξω τον Αρλεκέ, που μάλλον έχει καθυστερήσει κάπου στο τραπέζι, πηγαίνετε να δοκιμάσετε το υπέροχο φόρεμα που ράβουνε για σας. Ανυπομονώ να το δω πάνω σας. Αχ, κοιτάξτε, θα μου πηγαίνει πολύ σίγουρα. Είναι και ωραίο ύφασμα. Αλλά δεν τα θέλω εγώ αυτά τα φορέματα. Καθόλου δεν τα θέλω. Ο πρίγκιπας κοιτάζει να με εξαγοράσει. Και δεν θα ξεπερδέψουμε εύκολα με αυτά τα παζαρέματα. Κάνετε λάθος. Όταν φύγετε από το παλάτι να είστε σίγουροι που θα τα πάρετε όλα μαζί σας. Αλήθεια, δεν το γνωρίζετε καθόλου καλά, Βασίζομαι στα λόγια σας. Μη γυρίσει όμως μετά και μου πει γιατί πήρες τα δώρα μου. Όχι κάτι άλλο. Θα σας πει να πάρετε ακόμα περισσότερα. Αν είναι έτσι, παίρνω όσο θέλει. Μόνο να μου πει τίποτα. Πηγαίνετε και θα τα κανονίσω όλα εγώ. Νομίζω ότι τα πράγματα αρχίζουν να παίρνουν μορφή. Ανά και ο Αρλεκέν. Λοιπόν, αν έκανα τον Αρλεκέν να με ερωτευτεί, πολύ ευχαρίστως θα μπορούσα να αποφεληθώ της κατάστασης. Καλημέρα, φίλοι μου. Καλημέρα, Αρλεκέν. Θα μου πείτε και εμένα γιατί γελάτε να γελάσω κι εγώ. Ο Τριμελέν από εδώ, ο υπηρέτης μου, στον οποίο βέβαια δεν δίνω δεκάρα μισθό, με γύρισε σε όλα τα δωμάτια του σπιτιού. Έσπαγα πλάκα λοιπόν με αυτούς τους περίεργους, όταν ξαφνικά βλέπω έναν κατεργάρι που έχει σηκώσει το πίσω της φούστας μιας κυρίας. Εγώ φαντάστηκα ότι θα έκανε πλάκα και του λέω «Σταμάτα ρε βρωμόπεδο, αυτά τα αστεία είναι πρόστιχα». Τότε με ακούει η άλλη και γυρίζει και μου λέει Καλά δεν βλέπετε ότι μου κρατάει την ουρά. «Και γιατί δεν αφήνετε να σας την κρατάει, ρωτάω εγώ». Τότε βάζει τα γέλια το βρωμόπεδο, βάζει τα γέλια ο Τρεβέρας, βάζει τα γέλια η κυρία, γελάγανε όλοι. Έβαλα τα γέλια κι εγώ. Αλλά γιατί γελούσαν όλοι. Δεν γνωρίζετε, Αρλεκέν, ότι αυτό που έκανε ο ακόλουθος είναι κάτι που συνηθίζεται προς τις κυρίες. Δηλαδή είναι και τιμή από πάνω. Μάλιστα. Τότε καλά και γέλαγα. Και τιμή είναι αστείο πράγμα. Και μάλιστα φτηνό αστείο. Έχετε κέφι, Αρλεκέν. Πολύ μ' αρέσει να σας βλέπω έτσι. Αλήθεια, φάγατε καλά από ό,τι σας άφησα. Χριστέ μου, φέρανε κάτι μεζέδες. Απίθανος. Ο μάγειρας που έχουν εδώ κάνει κάτι φικασέ, καταπληκτικά. Δεν το ξεπερνάει κανείς. Ήπια δε και στην υγεία τη Σίλβια και τη δικιά σας. Τι, δηλαδή, θα με ξεχάσετε εμένα. Εγώ όταν δίνω σε κάποιον τη φιλία μου, δεν το ξεχνάω ποτέ. Κυρίως όταν είμαι στο τραπέζι. Αλλά, μια και μιλάμε για τη Σίλβια, ακόμα στη μάνα της είναι. Μα κύριε Αρλεκέν, όλη την ώρα τη Σίλβια έχετε στο μυαλό σας. Όταν μιλάω εγώ, εσύ θα σωπαίνεις. Έχετε άδικο, Τριβελέν. Γιατί έχω άδικο. Γιατί δεν τον αφήνετε να μιλήσει για αυτήν που αγαπάει. Από ό,τι βλέπω, Φλαμίνια, δεν κόβτεστε και τόσο για το συμφέρον του πρίγκιπα. Αρλεκέν, αυτός εδώ ο άνθρωπος θα με πλήξει άσχημα εξαιτία σας. Όχι, καλή μου. Άκου να σου πω. Είμαι αφεντικός σου. Και αυτό γιατί εσύ μου το είπες, εγώ δεν είχα ιδέα. Αν λοιπόν κατατήσεις ρουφιάνος, μια και είσαι ανίκανος για άλλη δουλειά, και εξαιτίας σου ο κόσμος γυρίσει τις πλάτες σε αυτή την τίμια κοπέλα, σου δίνω το λόγο μου ότι θα σου βγάλω τα αυτιά με τα δυο μου τα χέρια. Εγώ παρόλα αυτά, οφείλω να κάνω το καθήκον μου. Και τα δύο τα αυτιά μου. Μπροστά μου τώρα. Εσάς σας συγχωρώ, γιατί, τέλος πάντων, είναι μέσα στις υποχρεώσεις μου. Εσείς όμως, Φλαμίνια, θα μου το πληρώσετε. Αγαπητή Φλαμίνια, ας μιλήσουμε τώρα για τη Σίλβια. Ξέρετε, όταν δεν είμαι μαζί της, όλο κοντά σας θέλω. Όχι, σας είμαι ευγνώμων, Αρλεκέν. Και να ξέρετε πως δεν υπάρχει τίποτα που δεν θα έκανα προκειμένου να σας ικανοποιήσω και τους δύο. Τι καλό κορίτσι μου είστε. Κάθε φορά που μου δείχνετε τη συμπάθειά σας, νιώθω τέτοια
ανακούφιση που λυπάμαι μισή φορά από ό,τι προηγουμένως. Αγνοείτε την αξία σας, Αρλεκέ. Έχετε δίκιο, έτσι φαίνεται. Ξέρετε, δεν την έχω δει και ποτέ μου από κοντά. Αν ξέρετε πόσο αβάστευτο είναι για μένα να μην έχω καθόλου δύναμη, αν μπορούσατε να διαβάσετε τι είναι γραμμένο στην καρδιά μου. Δυστυχώς δεν ξέρω να διαβάζω. Αλλά μπορείτε να μου το εξηγήσετε εσείς. Θα ήθελα να πάψω να λυπάμαι, ξέροντας όταν αυτό σας κάνει να στεναχωριέστε. Αλλά θα γίνει και αυτό. Όχι, δεν θα την κρίσω ποτέ τη χαρά σας. Όλα τελειώσανε. Το Τριβελέν θα μιλήσει, θα με χωρίσουν από εσάς και ούτε που ξέρω που θα με πετάξουν. Αρλεκέ, μάλλον σας μιλώ για τελευταία φορά. Για τελευταία φορά! Μα τόσο άδικος άνθρωπος είμαι! Ένα κορίτσι είχα κι εγώ να μ' αγαπάει και μου το πήρανε. Τι νομίζουν δηλαδή όλοι αυτοί? Από πέτρα είναι η καρδιά μου. Θέλουν να με ξεκάνουν τελικά. Όπως και να έχει πάντως, να μην ξεχάσετε ποτέ τη Φλαμίνια που μοναδική της ευχή ήταν η ευτυχία σας. Ψυχή μου, η καρδιά μου είναι δικιά σας. Βοηθήστε με στην αγωνία μου. Ελάτε να βρούμε μαζί μια λύση. Γιατί εγώ άμα είμαι ταραγμένος, δεν μπορώ να σκεφτώ. Και εγώ μες στη δυστυχία είμαι. Αφού το έχασα εκείνο που αγαπούσα, άλλη ανακούφιση δεν βρήκα πέρα από τη συντροφιά σας. Πλάι ένα πλέον. Του μοιάζετε τόσο πολύ που ώρες νομίζω ότι μιλούσα αυτό. Μόνο εσείς και αυτός υπήρξατε για μένα στον κόσμο. Τόσο αγαπημένοι. Κακόμοιρο κορίτσι. Πόσο λυπάμαι που αγαπάω τη Σίλβια. Ήταν ωραίο παιδί, Αφού σας το έχω πει, ήταν σαν και εσάς. Είστε το πορτρέτο του. Και τον αγαπούσατε πολύ, Κοιτάξτε, Αρλεκέ. Δείτε πόσο αξίζετε εσείς να αγαπηθείτε. Και τότε θα καταλάβετε πόσο πολύ τον αγαπούσα. Αφού σας αρέσω εγώ που είμαι το ομοίωμα τόσο πολύ, φαντάζομαι ότι και το πρωτότυπο κάτι θα άξιζε. Νομίζω ότι εσείς θα μου αρέσετε πολύ περισσότερο όμως. Εγώ δεν θα ήμουν αρκετά όμορφη για εσάς. Χριστέ μου, και μόνο μου το λέτε αυτό. Εγώ σας βρίσκω υπέροχη. Είναι τέτοια η ευχαρίστηση του να σας βλέπω. Εγώ δεν σας αφήσω ποτέ χωρίς αυτή την ευχαρίστηση. Μπορείτε, κοιτάξτε με όσο θέλετε. Και εγώ θα σας ανταποδώσω ακριβώς κάνοντας το ίδιο. Δεν τολμώ. Παρά είναι καλή για ένα μέρος σαν κι αυτό. Αν έχανα τη Σίλβια, σε αυτή θα στραφώ. Ξεκαθαρισμένα τα πράγματα. Ναι, στο κάτω-κάτω. Μην πειράζει να σε αρχίσει που κάνεις και λίγο το γούστο του. Άμα είναι ξεκαθαρισμένα το πράγμα, αυτοί που σε αγαπούν είναι καλύτερη παρέα από αυτούς που δεν νοιάζονται για σένα. Έτσι δεν είναι? Αναμφισβήτητα. Τώρα, μια και είμαστε όλοι μαζί εδώ, πλάκα δεν θα έχει να πάμε να τσιμπούσουμε κάτι. Ναι, πήγαινε σε άλλα και πήγαινε. Από τη στιγμή που μπορούμε να ειδωθούμε όποτε θέλουμε, δεν χρειάζεται να στερούμε από μόνοι μας την ελευθερία μας. Μη μου στεναχωριέσαι καθόλου. Κάνετε και τόσες ρεβεράντσες, κυρία μου, γιατί θα αναγκαστώ να τις ανταποδώσω
σας θεωρούν εξαιρετικά άξια. Θα τους περάσει. Καθότι εγώ δεν επιθυμώ να αρέσω με τον τρόπο που το βλέπετε εσείς. Με στεναχωρεί αρκετά που είμαι τόσο όμορφη, ενώ εσείς όχι. Αχ, ωραία κατάσταση. Μην αναστενάζετε εξαιτίας μιας κακόμοιρης χωριατοπούλας. Είναι χάσιμο χρόνο. Τι πάθατε, μαντάμ? Κατάπιατε τη γλώσσα σας? Σας κόβεται η λογοδιάρεια αν πρόκειται να πείτε κάτι καλό? Μα δεν θα καταφέρνω καν να αρχίσω. Τότε να παραμείνετε σιωπηλοί. Γιατί ακόμα και μέχρι αύριο το πρωί να φρυνολογείτε, το πρόσωπό μου να χαλάσει περισσότερο δεν πρόκειται. Ωραίο ή άσχημο θα παραμείνει αυτό που είναι. Τι με θέλετε λοιπόν? Φτάνει πια, Δεσποινής. Η συμπεριφορά σας απέναντί μου προκάλεσε σοβαρό πρόβλημα στην οικογένειά μου σύσσωμη. Ο πρίγκιπας με υποχρέωσε να έρθω εδώ για να επανορθώσω. Και σας παρακαλώ, δεχτείτε τη συγγνώμη μου δίχως να με χλευάζετε. Εντάξει, δεν σας ξανακοροϊδεύω. Το γνωρίζω βέβαια πως η ταπεινότητα δεν αρμόζει στους ξυπασμένους, αλλά και η εύθρα για ένα κακία. Με στεναχωρεί η κατάστασή σας και σας συγχωρώ. Πείτε μου όμως, τι σας έσπρωξε να με περιφρονήσετε έτσι? Είχα την εντύπωση πως ο πρίγκιπας μου έδειχνε την προτίμησή του και θεωρούσα πως δεν ήμουν ανάξια της προτίμησης αυτής. Αλλά, βλέπετε, δεν είναι πάντα η ομορφιά και η χάρη που προσελκύουν το ενδιαφέρον. Ναι, βλέπετε είναι η ασχήμια μου και οι κακοί μου τρόποι που στρέφουν το ενδιαφέρον σε μένα. Αν είναι δυνατόν, η ζήλια κάνει τα μυαλά ορισμένα να διαστρέφονται. Ναι, λοιπόν, όντως είμαι ζηλιά. Αλλά εσείς, μια και δεν ενδιαφέρεστε για τον πρίγκιπα, γιατί δεν με βοηθάτε να επαναφέρω τις ωρέξεις του προς τα εκεί που κατευθύνονταν προηγουμένως? Σε μένα δηλαδή. Είμαι σίγουρη πως δεν του είμαι καθόλου δυσάρεστη και πως θα θεραπεύσω και την όποια έλξη νιώθει για εσάς. Αν βέβαια μου το επιτρέψετε κι εσείς, Πιστέψτε με και δεν πρόκειται να θεραπεύσετε τίποτα απολύτως. Κάτι τέτοιο είναι πέρα από τις δυνάμεις σας. Κι όμως, εγώ το θεωρώ πέρα ως πέρα δυνατό. Καθότι τέλος πάντων, ούτε και τόσο άσχημη είναι, αλλά ούτε και τόσο άχαρη. Αχ, αρκετά, ας μιλήσουμε για κάτι άλλο. Κουράστηκα να ακούω για τα προτέρηματά σας. Ο τρόπος που μου απευθύνεστε έχει κάτι το ιδιάζω. Δεν πειράζει όμως, αφήστε να περάσουν κανένα 2 μέρες και τότε θα σας πω κατά πόσο οι δυνάμεις μου είναι περιορισμένες. Κολοκύθια θα μου πείτε. Όχι, εντάξει, αλήθεια τώρα. Θα του μιλήσω του πρίγκιπα. Βλέπετε, μέχρι τώρα δεν είχε τολμήσει να με πλησιάσει γιατί ήμουν πολύ θυμωμένη μαζί του. Θα του δώσω όμως λίγο χώρο έτσι για να δούμε. Ωραία, Δεσποινής. Η κάθε μια από εμάς σας κάνει ό,τι μπορεί. Εγώ αυτό που μου ζητήθηκε ως προς εσάς το έκανα και με το παραπάνω μάλιστα. Γι' αυτό ας ξεχάσουμε ό,τι συνέβη ανάμεσά μας. Δρόμο! Δρόμο! Ούτε ότι υπάρχει δεν θέλω να θυμάμαι. Τι έχετε, Σίλβια? Φαίνεστε ενοχλημένη. Είμαι έξω φρενό. Αυτή η ανόητη ήρθε πριν από λίγο εδώ να μου ζητήσει συγγνώμη. Και χωρίς να το καταλάβω πώς, με έκανε ακόμα πιο έξαλλη με την κακία της. Μου είπε ότι είναι πιο γοητευτική και πιο χαριτωμένη από μένα. Και ότι θα κάνει τον πρίγκιπα να ξεπεράσει τον έρωτά του για μένα. Ένας θεός ξέρει ακόμα πόσες προσβολές μου έριξε κατάμουτρα. Δίκιο δεν έχω να με πειράζει. Ακούστε με. Αν δεν κλείσετε μερικά στόματα εδώ μέσα, καλύτερα να εξαφανιστείτε από προσώπου γης. Πολύ θα ήθελα να τα κλείσω. Αλλά είναι στη μέση και αρλεκέν βλέπεις. Αχ, πόσο σας καταλαβαίνω. Αυτός ο έρωτας είναι πάντα στη μέση εκεί όπου δεν το χρειάζεσαι. Σαν κακό συναπάντημα ένα πράγμα. Αντάτυχη ήμουν στα συναπαντήματα. Γιατί? Πιστεύετε πως ο Αρλεκέν σας έβλεπε να φεύγετε ενοχλημένοι από το παλάτι των χερότα? Γιατί το λέτε αυτό? Δηλαδή τι, θα μ' αγαπούσε λιγότερο? Ίσως. Τώρα που το λέτε, σκεφτόμουν κάτι. Δεν βρίσκεται πως από τότε που ήρθαμε εδώ, ο Αρλεκέν σαν να με παραμελεί λιγάκι. Πριν από λίγο με παράτησε για να πάει να περιδρομιάσει. Ωραία δικαιολογία. Το παρατήρησα κι εγώ. Αλλά πείτε μου. Τώρα μιλάμε ως γυναίκα προς γυναίκα. Τόσο πολύ το αγαπάτε αυτό το αγοράκι. Μα φυσικά και το αγαπώ. Έτσι δεν είναι το σωστό? Να σας ομολογήσω κάτι. Μου φαίνεται ότι δεν ταιριάζετε
αγαπήσατε και τόσο. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς τον αγαπήσατε. Μερικές φορές μάλιστα νομίζω πως είναι και κάτι που μάλλον σας υποβιβάζει. Αχ, μπείτε λίγο στη θέση μου. Ήταν ο μόνος στα μέρη μου που βλεπότανε. Ήμασταν συγχωριανοί και γείτονες. Είναι και αστείος. Εγώ είμαι ανοιχτόκαρδος άνθρωπος. Με έκανε και γέλαγα κάπου. Αλλά από πίσω μου ήτανε. Μ' αγαπούσε. Τον συνήθισα. Και συνήθεια στη συνήθεια τον αγάπησα. Μια και δεν υπήρχε κανένας καλύτερος στα μέρη μας. Όμως, πάντα έβλεπα την τάση που είχε για φαΐ και για πιωτό. Ωραία πλεονεκτήματα. Και μάλιστα για κάποιον που θέλει να λέγεται εραστής, της τρυφερής και αξιολάτρευτης. Σίλβια, τέλος πάντων, τι αποφασίσατε? Δεν ξέρω τι να πω. Είναι τόσα τα ναι και τόσα τα όχι μέσα στο μυαλό μου. Δεν ξέρω τι να αποφασίσω. Από τη μία μεριά ο Αρλεκέ, που είναι κάπως αδιάφορος και το μόνο που σκέφτεται είναι το φαΐ. Από την άλλη μεριά, αυτές οι ξυπασμένες, που αν με διώξουν, θα κάνουν όλο τον κόσμο να πιστέψει ότι με έδιωξαν γιατί δεν ήμουν αρκετά ωραία. Και από μια τρίτη μεριά, αυτός ο κύριος, με τον οποίο ξαναβρεθήκαμε εδώ. Σας το λέω εντελώς εμπιστευτικά. Αλλά δεν ξέρω τι έπαθα μόλις το ξανάδα. Είναι τόσο γλυκός, τόσο τρυφερός. Μου εξομολογείτε τον έρωτά μου με έναν τρόπο τόσο γενικό, ταπεινό, που νιώθω να το συμπονώ ειλικρινά. Και αυτή η συμπόνια δεν μ' αφήνει να είμαι κυρία του εαυτού. Τον αγαπάτε? Δεν το πιστεύω, καθότι οφείλω να αγαπώ τον Αρλεκέ. Είναι και υπέροχος άνδρας. Αχ, εμένα μου λέτε. Ακούστε με, εάν επρόκειτο να εγκαταλείψετε τα σχέδιά σας προκειμένου να παντρευτείτε εκείνον, θα σας το συγχωρούσα. Αν ο Αρλεκέ παντρευόταν μιαν άλλη, με τα χαράς. Θα είχα τότε κάθε δικαίωμα να του πω. Με εγκατέλειψες. Σε εγκαταλείπω. Παίρνω την εκδίκησή μου. Αλλά δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Ποια θα μπορούσε να πάρει τον Αρλεκέ έτσι χοντροκομμένος και ανάγωγος που είναι? Δεν σπρώχνονται κι άλλες υποψήφιες. Εγώ πάντως πάντα είχα στα σχέδιά μου να περάσω τη ζωή μου στην εξοχή. Ο Αρλεκέ είναι χοντράνθρωπος. Δεν τον αγαπώ, αλλά δεν τον συχαίνομαι κιόλας. Και στη συναισθηματική κατάσταση που βρίσκομαι, εάν βέβαια το ήθελε και εκείνος, πολύ πρόθυμα θα μπορούσα να σας απαλλάξω από την παρουσία του, εάν φυσικά αυτό σας ευχαριστούσε. Ευχαρίστηση. Δεν ξέρω που βρίσκεται. Δεν είναι ούτε εδώ ούτε εκεί, τι ψάχνω. Ωραία. Λοιπόν, σήμερα θα δείτε και τον πρίγκιπα. Να έρχεται και ο υπότιτλος που σας αρέσει. Προσπαθήστε να πάρετε μια απόφαση. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Όντως. Είναι καλέ. Πού είναι? Βλέπει κανείς? Πού είναι? Ήρθατε για να μου πείτε ότι με αγαπάτε και να μεγαλώσετε τη δυσκολία μου ακόμη περισσότερο. Ήρθα για να δω αν η κυρία η οποία σας προσέβαλε εκπλήρωσε κατά πως έπρεπε την υποχρέωσή της. Όσο για μένα, Σίλβια, όταν σας έχει κουράσει ο έρωτάς μου, η αγάπη μου, ή αν σας έχει γίνει κατά το ελάχιστο βαρετός, ούτε δεν έχετε παρά να με διατάξετε να σοπάσω και να αποσυρθώ. Κάτω πάλι. Καλά δεν το είπα. Πώς θα σας διώξω τώρα δηλαδή? Θα φύγετε αν μ' αρέσει. Θα σοπάσετε αν μ' αρέσει. Δεν πρόκειται να τολμήσετε να διαμαρτυρηθείτε και θα με υπακούτε σε όλα. Ωραίο τρόπο βρήκατε να με κάνετε να σας διατάξω. Τι άλλο μπορώ να κάνω εκτός από το να σας αφήσω να διαφεντεύετε εσείς την τύχη? Και τι νόημα έχει? Να σας κάνω να δυστυχήσετε? Θα είχα ποτέ το κουράγιο? Αν σας έλεγα πηγαίνετε, θα πιστεύετε ότι σας μισώ. Αν σας έλεγα να σοπάσετε, θα πιστεύετε ότι σας λυπάμαι καθόλου και αυτό δεν είναι αλήθεια. Μα τι άλλο τώρα να κάνω, Σίλβια μουσιά μου? Αυτό που θέλω, περιμένω και εμένα να μου το πούν. Βρίσκομαι σε μεγαλύτερο σκοτάδι κι από εσάς. Ο Αρλεκέ, που αγαπάει. Ο πρίγκιπας, που απαιτεί την καρδιά μου. Εσείς, που την αξίζετε. Οι κυρίες, που με λιγώνουν και που θα ήθελα πολύ να τους δώσω. Ένα γερό μάθημα. Τα λόγια σας βυθίσονται βαθιά μέσα στην καρδιά μου. Σας έχει συγκινήσει τόσο πολύ ο πόνος μου, ώστε ο έρωτάς μου, όσο μεγάλος κι αν είναι ανάξιος της θλίψης που σας δημιουργεί το γεγονός ότι είστε
Είστε ανίκανοι να μ' αγαπήσετε. Είμαι και παρά είμαι ικανή. Σιγά το δύσκολο. Αν βέβαια το ήθελα. Τότε υπομείνετε τη θλίψη μου και μη με εμποδίζετε να θρηνώ αιωνίως για το ανέφικτο. Σας προειδοποιώ. Δεν ξέρω πώς θα αντέξω να σας βλέπω τόσο ερωτευμένο. Μου φαίνεται ότι το κάνετε επίτηδες. Είναι λογικά πράγματα τώρα αυτά. Α, δεν θέλω να σας γύρω με βάρος. Θέλετε να φύγω και δεν μπορώ να αντισταθώ σε μια επιθυμία ενός προσώπου τόσο αγαπημένου. Αντίο, Σίλβια. Αντίο, Σίλβια. Τώρα όμως θα σας βρίσκω. Πού πάτε? Να μείνετε εδώ που είστε. Αυτή είναι η επιθυμία μου και μάλλον γνωρίζω ότι επιθυμώ καλύτερα από εσάς. Μα νόμιζα ότι αυτό θέλατε. Τι πλέξιμο κι αυτό. Με τον Αρλεκέν τι κάνω? Ακόμα δηλαδή κι αν εσείς ήσασταν ο πρίγκιπας που λέει ο λόγος. Και τι θα γινόταν αν ήμουν? Τότε θα ήταν διαφορετικό το πράγμα. Θα μπορούσα να πω στον Αρλεκέν ότι ασκήσατε πάνω μου το δικαίωμα που είχατε ως ηγεμόνας. Θα το χρησιμοποιούσα ως δικαιολογία. Αλλά μόνο αν ήταν για σας θα έκανα κάτι τέτοιο. Κι που είναι. Μάλλον πρέπει να δείξω την ταυτότητά μου, δεν γίνεται αλλιώς. Τι πάθατε? Μου θυμάσατε? Δεν είναι για τα βίκαια που ήθελα να είστε ο πρίγκιπας. Για σας και μόνο το ήθελα. Αν ήσασταν ο πρίγκιπας, ο Αρλεκέν δεν θα μάθαινε ποτέ ότι σας πήρε πριν σας αγάπησα. Καταλαβαίνετε τι εννοώ? Παρ' όλα αυτά, όχι. Όχι. Καλύτερα που δεν είστε εσείς ο ηγεμόνας. Θα παραείταν μεγάλος ο πειρασμός. Ακόμα δηλαδή κι αν είστε, μη μου το πείτε. Δεν είναι δυνατόν να επιλέξω να είμαι άπιστη. Τέλος. Απέχουμε ακόμα πάρα πολύ. Σίλβια, διατηρήστε ό,τι καλό νιώθετε αυτή τη στιγμή για μένα. Ο πρίγκιπας, άντε ρε. Ο πρίγκιπας έχει ετοιμάσει μία τελετή για σας. Επιτρέψτε μου να παραμείνω μαζί σας και να σας συνοδεύσω, ώστε να είμαι όσο το δυνατόν πιο πολύ κοντά σας. Και μετά την δεξίωση θα συναντήσετε τον πρίγκιπα. Και με έχει αναθέσει να σας πω ότι αν δεν μπορέσει να κουμπίσει την καρδιά σας, τότε είστε ελεύθεροι να φύγετε. Ναι! Ούτε λέξη δεν θα καταφέρει να της πει. Είναι σαν να είμαι κιόλας φευγάτη. Άμα γυρίσω σπίτι όμως, θα έρχεστε να με βλέπετε. Και που ξέρετε, τόσα γίνονται. Μπορεί και να γίνω γυναίκα σας τελικά. Ας πάμε όμως καλύτερα. Φοβάμαι μην έρθει ο Αρλεκέν. Από εδώ καλέ. Κύριε Αρλεκέν, πώς θα θέλατε λοιπόν να χρησιμοποιήσω το χαρτί που μου ζητήσατε να φέρω? Περίμενε ρε μου λέει, σκέφτομαι. Με την άρεσή σας. Ποιος πετάει εδώ μέσα? Ο πρίγκιπας. Μα το Θεό μου, όλη αυτή την καλοπέραση αρχίζει να έχουν τύψει. Από πού προέρχονται? Φοβάμαι μήπως βγήκα στη σύνταξη και δεν το πήρε χαμπάρι. Τι γελάς ρε κάκα! Με την ιδέα που σας κατέβηκε και η οποία είναι για γέλια. Με την άρεσή σας κύριε Αρλεκέν, φάτε και ποιοι τόσο θέλετε, έχοντας τη συνείδηση σας ήσυχη. Χαΐρι μου, εγώ θέλω να το τρώω το φαΐ μου έχοντας το κεφάλι νήσου. Πες μου κάτι. Πώς το λένε αυτό που κανονίζει τις υποθέσεις του πρίγκιπα εδώ μέσα? Το Γενικό Γραμματέα του Κράτους εννοείται. Αυτόν. Λέω να του γράψω ένα γράμμα και να τον παρακαλέσω να ενημερώσει τον πρίγκιπα πως βαρέθηκα πια και να τον ρωτήσει πότε έχει σκοπό να τελειώνει με εμάς, γιατί έχω τον πατέρα μου στο χωριό όλο μονάχο. Α, μάλιστα. Και άμα θέλουν να με κρατήσουν να στείλουν μια άμαξα να πάρει το φέρω. Για πείτε το εσείς και έφυγε κιόλας η άμαξα. Μετά θα πρέπει να με παντρέψουν εμένα και τη Σίλβια και να έχουν και το σπίτι ανοιχτό, γιατί εγώ έχω συνηθίσει να τριγυρνάω πάνω, κάτω και να έχω και το κλειδί μου, να μπαίνω βγαίνω όποτε θέλω. Μαζί όμως με τη φίλη μας τη Φλαμίνια, που δεν θέλει να μας εγκαταλείψει. Απλώς κύριε Αρλεκέν, δεν είναι απαραίτητο να ανακατεύετε και τη Φλαμίνια σε όλο αυτό. Εμένα έτσι παρέ. Ξέρεις τι κακάτσι περίεργο που είσαι. Πρόσεχε, πάρ' την πέλο και άρχισε να γραφτώ γράμμα από τα κολυφογράμματα. Ελάτε εδώ, ελάτε εδώ. Ακούω. Κύριε. Σταθείτε λίγο. Καλύτερα, αξιότιμοι κύριοι.
Βάλτε όλα, να διάλεξε από το μόνο. Πολύ καλά. Ξέρετε ότι με λένε Αρλεκέν. Μια στιγμή. Θα έπρεπε να πείτε η υψηλότητά σας. Γνωρίζετε, ονομάζομαι Αρλεκέν. Τι είναι αυτό, να μιλάς με κάποιον και να λες εσύ για τον boy του. Θα το βάλω πως το θέλετε. Ελάτε εδώ. Το ξέρετε ότι με λένε Αρλεκέν. Μετά. Ότι έχω μια αγαπημένη που τη λένε Σίλβια. Είναι η συγχωριανή μου και πολύ τίμιο κορίτσι. Κουράγιο. Εμείς είμαστε μαζί και με μια φίλη μας που γίναμε φίλοι κοντά. Γυρίστε. Και δεν μπορούμε να ζούμε χωρίς αυτή, αλλά ούτε και αυτή μπορεί να ζήσει χωρίς και εμάς. Γι' αυτό, μόλις πάρω στο γράμμα μου... Η Φλαμίνα δεν μπορεί να ζήσει χωρίς εσάς. Μα τι λέτε, μου έφυγε πέρα από το χέρι. Τι σημαίνει αυτό το λιγόμα. 2 χρόνια, κύριε Αρλεκέν. 2 χρόνια λιωροκρυφά για χάρη της. Πόσο στεναχωριέμαι να ξέρε. Να το μάθω όμως αυτή. Θα σε βγάλω το χέρι. Πέρα από τις μου, σε ευχαριστώ. Δεν είμαι και τόσο φίλος παρεόμενων περιποιήσεων. Και τι σας νοιάζει εσάς αν την αγαπώ εγώ. Εσείς είστε μόνο φίλοι. Και οι φίλοι δεν ζηλεύουν. Κάνεις λάθος. Και βρες ανάλογα φίλια μου. Τι γίνεται εδώ? Κύριε Αρλεκέν. Να, αυτά τα τίποτα. Ας το κάνω κι εσείς και οι φίλοι σας. Λέει πως είναι ερωτευμένος μαζί σας εδώ και για πρώτα. Είναι πολύ πιθανό. Λέτε γι' αυτό. Πως λυπάμαι για λογαριασμό. Αλήθεια. Φυσικά. Αλλά εσείς, γιατί εκνευριστήκατε που κάποιος με αγαπάει? Τι να πω, εσείς βέβαια κάνετε κουμάντο στον εαυτό σας. Αλλά να, αν είχατε εραστεί, μπορεί και να τον αγαπούσατε. Και αυτό θα κατέστρεφε τη φιλία που νιώθετε για μένα. Ο ρόλος μου θα γινόταν πιο ασήμαντος. Και εγώ δεν θέλω να χάσω ούτε τόσο δάφε το ρόλο μου αυτό. Αρλεκέν, το ξέρετε πως ταλαιπωρείτε την καρδιά μου. Εγώ τι κακό μου κάνει. Αν συνεχίσετε να μου μιλάτε πάντα με αυτόν τον τρόπο, σύντομα δεν θα ξέρω σε ποιο είδος ανήκουν τα αισθήματα που τρέφω για εσάς. Στην πραγματικότητα, δεν τολμώ να εξετάσω σε βάθος τον εαυτό μου. Φοβάμαι μήπως και ανακαλύψω περισσότερα από όσα θα ήθελα. Καλά κάνετε, Φλαμίνα. Ποτέ να μην τον εξετάσετε. Το αίσθημα θα είναι αυτό που μπορεί να είναι. Αλλά πιστέψτε με, μην βρείτε εραστή. Γιατί? Εγώ έχω ερωμένη και θα την κρατήσω. Αν δεν την είχα όμως, δεν θα έφτακανα και να δω. Τι να την κάνω όταν υπάρχετε εσείς. Θα με ενοχλήσω. Θα σας ενοχλούσε, Και θεωρείτε πως μετά από όλα αυτά που μου λέτε, εγώ θα παραμείνω απλώς φίλη σας? Τι άλλο μπορείτε να είστε. Αχ, τι με ρωτάτε. Δεν θέλω να γνωρίζω τίποτα. Ένα είναι βέβαιο. Σε ολόκληρο τον κόσμο δεν αγαπώ άλλον όσο εσάς. Εσείς δεν μπορείτε να πείτε το ίδιο. Σίλβια προηγείται. Και αυτό είναι το δίκαιο. Μαζί πάτε παρέα. Να σας τη φωνάξω. Άμα τη βρω. Εσείς όμως, είσαστε καλά? Όπως θέλετε. Μη μου τη στείλετε όμως. Ελάτε και εδώ μαζί. Με ζήτησε ο πρίγκιπας και πρέπει να πάω να δω τι με θέλει. Αντίο, Αρλεκέν. Θα επιστρέψω όμως σύντομα. Μάλιστα. Έρχεσαι να μου κάνεις και επίσκεψη από πάνω. Δεν φτάνει δηλαδή που ήσουν η αιτία να μου κλέψουν τη Σίλβια. Μάλιστα, κύριε Ρουφιάνη. Πάτε και λέτε από εδώ και από εκεί ότι τα κορίτσια του ξένου κόσμου είναι κούκλες. Αυτό ήταν η αιτία να μου κλέψουν και τη δικιά μου. Όχι προσβολές, Αρλεκέν. Είστε ευγενείς. Μα φυσικά. Μα το Θεό. Πολύ τυχερός. Αλλιώς θα σας τα έλεγα εγώ και από την καλή και από την ανάποδη. Αλλά μετά η τιμή σας έπρεπε να κάνει το καθήκον της. Και εγώ έπρεπε να σας σκοτώσω για να σας εκπληθώ. Ηρεμήστε, Αρλεκέν. Και μάθετε ότι ο πρίγκιπς μου έδωσε εντολή να έρθω να σας μιλήσω. Είστε ελεύθερος να μιλήσετε. Εμένα δεν μου έδωσε κανείς εντολή να σας ακούσω. Ωραία, λοιπόν. Αφού είναι έτσι, χαμήλωσε τον τόνο της φωνής σου και αφού πρέπει, μάθε και ποιος είμαι. Είμαι ο πρίγκιπάς σου και ηγεμόνας σου,
που σου μιλάει και όχι ο αξιωματικός του παλατιού που μέχρι τώρα νόμιζες εσύ και η Σίλβια. Το λόγο σας, μα φυσικά πρέπει να με πιστέψετε. Συγχωρέστε με κύριε. Είμαι εντελώς ηλίθιος που τόλμησα να μιλήσω έτσι σε εσάς. Πολύ ευχαρίστως να σας συγχωρέσω. Αφού δεν μου κρατάτε κακή, μη μου επιτρέψετε να σας κρατήσω κι εγώ. Παρά είμαι μικρός για να θυμώνομαι με ένα πρίγκιπα. Η δύναμη που έχετε θα πρέπει να σας κάνει να δείξετε ήκτο. Γιατί δεν πιστεύω ότι θέλετε να είστε ηγεμόνας μόνο και μόνο να περνάτε εσείς καλά. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Τι έχεις κανένα παράπονο? Τι να κάνω κυρία μου. Ένα κορίτσι για να μ' αγαπάει. Εσείς έχετε ένα σπίτι γεμάτο κορίτσια. Κι όμως τη δική μου πήγατε και πήρατε. Σαν ας πούμε, να ήταν το γιος μου μια δεκάρα. Ίσως να είστε εκατομμυριούχος, να σας γέλξω στο μάτι η φτωχή δεκάρα η δικιά μου να την αρπάσατε. Δεν είναι κρίμα. Δίκιο έχει. Με συγκινεί το παραπονό του. Το ξέρω ότι είστε ένας καλός πρίγκιπας. Όλος ο κόσμος το λέει. Μόνο εγώ δεν έχω την ευχαριστία, το λέω μαζί με τους άλλους. Η αλήθεια είναι, φίλε μου, ότι σου στέρισα τη Σίλβια, ναι. Ζήτα μου όμως ό,τι θέλεις. Έχω τη δυνατότητα να σου προσφέρω ό,τι ονειρευτείς, αρκεί να παντρευτείς οποιαδήποτε άλλη εκτός από αυτή. Ας αφήσω με αυτό το παζάρι γιατί θα βγω σίγουρα ρηγμένος. Αλλά πέστε μου όμως με το χέρι στην καρδιά. Αν κάποιος άλλος μου την είχε πάρει, δεν θα τον αναγκάζατε να μου την ξαναδώσει πίσω. Λοιπόν, κανείς άλλος δεν μου την πήρε. Παρά μόνο εσείς. Να λοιπόν μια ευκαιρία για να αποδείξετε ότι η δικαιοσύνη ανήκει σε όλους τους ανθρώπους. Τι του λες τώρα? Με οδηγείς στην απελπισία. Τότε εγώ είμαι για λύπηση. Δηλαδή πρέπει να απαρνηθώ τη Σίλβια. Μα πώς είναι δυνατόν να ερωτευθώ αν δεν μου προσφέρεις εσύ τη βοήθειά σου? Αρλεκέ, ξέρω, σου προκάλεσα πόνο. Αλλά και εσύ μου χάρισες ακόμα κάτι πιο σκληρό. Βρείτε κάτι να παρηγορηθείτε κύριε μου. Κάντε μια βόλτα, ένα ταξιδάκι και ο πόνος θα χαθεί μέσα στους δρόμους. Όχι. Ήλπιζα ότι θα μου έδινες κάτι μέσα από την καρδιά σου. Κι εγώ θα σου ήμουν τόσο ευγνώμων όσο δεν υπήρξα σε κανέναν. Εσύ όμως μου χάρισες όλη την κακία που μπορούσα να πάθω. Έχω ετοιμάσει για σένα τόσα πολλά, που όμως δεν θα μπορέσει η κακία σου, ο εγωισμός σου, να μην δεχθούν να τα χαρίσει. Τι δύσκολο πράγμα που είναι η ζωή. Για τη δικιά σου πλευρά, ναι, εγώ έχω άδικο, το ομολογώ. Αυτό που έκανα ήταν αμαρτία, ήταν απέσιο, ήταν ελεεινό. Όμως και εσύ πήρες την εκδίκησή σου και μάλιστα με το παραπάνω. Πρέπει να πηγαίνω. Τόση συμπόνια δείξατε σε μένα, να μην δείξω και εγώ λίγη σε εσάς. Να μη σε νοιάζει για μένα. Λυπάμαι πολύ. Κοίτα τώρα, στενοχώρησε ο άνθρωπος. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα συναισθήματά σου. Φεύγω, Αρλεκιά, και να ξέρεις ότι σε εκτιμώ παρά την άρνησή σου. Και εγώ, κύριε, τι θέλεις, μήπως καμία χάρη? Όχι, να ξέρετε, μου είναι δύσκολο να αποφασίσω να σας δώσω αυτό που μου ζητάτε. Έχεις πολύ μεγάλη καρδιά. Και εσείς επίσης. Και αυτό μου δίνει κουράγιο. Δυστυχώς, οι καλοί άνθρωποι είναι και ευαίσθητοι. Θαυμάζω τα συναισθήματά σου. Πιστεύω. Αλλά δεν σας υπόσχομαι όμως τίποτα. Οι επιθυμίες μου είναι εντελώς μπλεγμένες. Αλλά άμα σας έδινα τη Σίλβια, θα γινόμουν ευνοούμενος. Ποιος μπορεί άλλος εκτός από σένα, αγαπητέ μου? Ναι, αλλά μου λένε ότι έχετε το συνήθειο να σας κολακεύω. Εγώ έχω το συνήθειο να λέω πάντα την αλήθεια. Και ένα καλό συνήθειο σαν το δικό μου δεν μπορεί να ταιριάξει με ένα κακό. Ποτέ η φιλία σας δεν θα είναι τόσο δυνατή για να αντέξει τη δικιά μου. Ναι, αλλά αν δεν μου λες αυτό που σκέφτεσαι εσύ πάντα, τότε συνέχεια θα λογοπακούμε, θα μαλώνουμε. Αρλεκέ, ένα πράγμα πρέπει να σου πω και να το θυμάσαι. Σ' αγαπώ. Η Φλαμίνια είναι ελεύθερη να κάνει ό,τι θέλει. Χάσαμε πια αυτή τη Φλαμίνια. Αν δεν υπήρχε η Φλαμίνια, δεν θα μπορούσε να με δημιουργήσεις τόσο μεγάλη φλήψη.
Όχι, είναι καλό κορίτσι, μην της κάνετε κακό. Προφανώς αυτό το κτήνος ο υπηρέτης μου πήγε και την κακολόγησε την καημένη τη φίλη μου. Πρέπει να πάω να την βρω. Τώρα εγώ τι θα κάνω. Θα παρατήσω τη Σίλβια. Γίνεται. Όχι, δεν γίνεται. Βλακεία έκανα με τον πρίγκιπα. Είναι που είναι ευαίσθητος άνθρωπος και δεν μπορώ να βλέπω τον άλλον να υποφέρει. Αλλά και αυτός ευαίσθητος είναι και δεν πρόκειται να πει κουβέντα. Καλησπέρα, Φλαμίνια. Σας ψάχνω από ώρα. Αντίο, Ορλεκέ. Τι πάτε, αντίο. Ο Τριβελέν μας πρόδωσε. Η συμμαχία μας αποκαλύφθηκε στον πρίγκιπα. Και αυτός πρόκειται να με διατάξει να φύγω από εδώ. Ήδη μου απαγόρευσε να σας ξαναδώ. Αυτό όμως δεν με εμπόδισε να έρθω να σας μιλήσω για ακόμη μία φορά. Ύστερα να κινήσω προς όποια κατεύθυνση είναι αναγκαία, προκειμένου να αποφύγω το μένος του. Τώρα μάλιστα, ωραία τα καταφέραμε. Είμαι σε απελπισία. Βλέπω να με χωρίζουν για πάντα από εσάς. Από ό,τι πιο αγαπημένο είχα στη ζωή μου. Ο χρόνος με πιέζει. Είμαι αναγκασμένη να σας εγκαταλείψω. Πριν φύγω όμως, πρέπει να σας ανοίξω την καρδιά μου. Τι είναι ψυχή μου, τι έχει μέσα της αυτή η καρδιά, η πολύ αγαπημένη. Δεν τα φιλεί αυτό που ένιωθα για εσάς. Έκανα λάθος. Τι ήταν, έρωτας. Και μάλιστα από τους πιο τρυφερούς. Αντίο. Περιμένετε, ίσως κι εγώ να έχω κάνει λάθος από τη μεριά μου. Πώς, κάνατε λάθος, δηλαδή με αγαπάτε και δεν πρόκειται να ξαναειδωθούμε. Μην πείτε τίποτα άλλο, φεύγω. Περιμένετε. Αφήστε με να φύγω, τι θα κάνουμε. Ας μιλήσουμε λογικά. Τι μπορώ να πω. Η φιλία μου βρίσκεται τόσο μακριά πια. Έφυγε. Σας αγαπώ. Είναι ξεκαθαρισμένο το πράγμα και δεν καταλαβαίνω τίποτα. Θεέ μου, τι τρομερό κι αυτό. Καλά, πια και είπες. Οι καρδιές μας τα κάναν μόσχημα και τις έφυγε να αγαπηθούν. Ας κάνουμε υπομονή και ας φροντίσουμε για το μέλλον. Καταλαβαίνω. Πρέπει να πείτε να παντρευτούμε. Αυτό! Γιατί δεν με προειδοποιήσατε πως θα με παγιδεύατε και θα γινόσασταν αυτή που αγαπώ. Γιατί, μήπως με ειδοποιήσατε εσείς ότι θα γινόσασταν αυτός που αγαπώ. Σάπως θα μπορούσα να το φανταστώ. Έλα τώρα, ας μην κατηγορούμε ο ένας τον άλλο. Αν πάλι το να είσαι ερωτικός είναι πολύ ωραία αυτό. Παντρευτείτε με, δέχομαι. Δεν υπάρχει καιρός για χάσιμο. Φοβούμαι πως από στιγμή σε στιγμή θα έρθουν να με διατάξουν να φύγω. Θα πάω να ενημερώσω τον πρίγκιπα. Εσείς μην πείτε στη Σιλβία πως σας αγαπώ. Θα νομίζω ότι είναι αδικό. Ενώ εσείς ξέρετε ότι είμαι αθώος. Δεν θα αφήσω να φανερθεί κανένα από τα νέα μου αισθήματα σε αυτήν. Θα της πω πως είναι για το δικό της το καλό που την αφήνει. Και εγώ αυτό θα σας συμβούλευα. Δώστε μου το χέρι σας να το φιλήσω. Ποιος θα το λέγε ότι αυτό θα μου δίνει τέτοια ευχαρίστηση. Πράγματι, ο πρίγκιπας έχει δίκιο. Αυτά τα πλασματάκια ερωτοτροφούν με τρόπο καταμάχητο. Να και οι άλλοι. Τι σας απασχολεί, όμορφη Σίλβια? Μ' απασχολεί αυτός μου και δεν βγάζω άκρη μαζί του. Και τι είναι αυτό που του βρίσκεται το τόσο δυσνόητο? Το ξέρετε καλά πως θέλω να εκδικηθάσετε στις γυναίκες, έτσι. Δεν το θέλω πια. Απλά δεν είστε εκδικητικοί ούτε κατά το ελάχιστο. Όπως θα τον έλεγαν, έτσι δεν είναι. Έτσι μου φαινόταν και εμένα. Λοιπόν, ας πούμε πως δεν τον αγαπάω. Δεν είναι πια και τέτοια η συμφορά. Ακόμα και να ήταν συμφορά, εγώ τι θα μπορούσα να κάνω. Όταν τον αγάπησα, ο έρωτας ήρθε. Τώρα που δεν τον αγαπάω πια, ο έρωτας έχει φύγει. Ήρθε χωρίς να το ζητήσω και από μόνος του έφυγε. Δεν βρίσκω να έχω κάνει εγώ κάτι κακό. Ας γελάσουμε μια στιγμή. Κι εγώ τα ίδια σκέφτομαι. Περίπου. Τι εννοείται περίπου? Αφού πρέπει να έχετε την ίδια γνώμη με μένα, γιατί έτσι είναι. Ορίστε, γιατί μου άνθρωποι
βλέπετε πως σας πειράζω και πως δεν μπορεί κανείς να σας καταλογίσει τίποτα. Αυτός δεν είναι ο αξιωματικός που λέγαμε. Ποιος άλλος. Αν και δεν έχω ακόμα πάρει τέτοιο τον αγαπώ. Τελικά όμως θα έρθει κι αυτό. Γιατί να λες συνέχεια όχι σε έναν άντρα που ζητάει συνέχεια να πεις το ναι, να το βλέπεις θλιμμένο, πάντα δυστυχισμένο και όλη την ώρα να τον παρηγορείς για το κακό που του έχεις προξενήσει. Αχ, κυρία μου, είναι πολύ κουραστικό. Καλύτερα μια και καλή να πάψει να τον στεναχωρείς. Θα τρελαθεί, θα πεθάνει από τη χαρά του. Το να πεθάνει από τη στεναχώρια θα ήταν πολύ χειρότερο. Ούτε σύγκριση. Αχ, το περιμένω. Είμαστε πάνω από 2 ώρες μαζί και θα ξαναγυρίσει για να είμαστε πάλι μαζί. Μόλις μιλήσω με τον πρίγκιπα. Εν τω μεταξύ, φοβάμαι πως ο Αρλεκέν το πάρει κάπως κατάκαρδα. Εσείς τι λέτε. Μόνο να με κάνετε να νιώσω τύψεις πάλι, Μην ανησυχείτε και θα βρεθεί πολύ εύκολα τρόπος να παρηγορηθεί. Να παρηγορηθεί. Εμείς το καλοπιά, τόσο εύκολο είναι δηλαδή να με ξεχάσει. Μήπως βρήκε καμιά αγαπητιά εδώ μέσα. Να σας ξεχάσει. Θα ήμουν τρελή αν εννοούσα κάτι τέτοιο. Θα είστε πολύ τυχεροί αν δεν πέσει σε μαύρη απελπισία. Τι το θέλατε και μου το είπατε τώρα αυτό. Εσείς θα φταίτε άμα ξαναρχίσω να πέφτω στην αμφιβολία. Εσείς και απελπισία σας. Πολύ καλά λοιπόν. Και αν σας έλεγα ότι δεν σας αγαπά, τι θα λέγατε τότε. Αν δεν με αγαπά, απλώς να μην μου το πείτε. Πολύ καλά λοιπόν. Σας αγαπά. Αλλά και αυτό πάλι δεν σας ικανοποιεί. Μα τι θέλετε τέλος πάντων. Ναι, γελάτε. Θα ήθελα να σας έβλεπα στη θέση μου. Ο εραστής σας ψάχνει. Πιστέψτε με. Τελειώνετε εσείς με αυτόν και μη σας απασχολούν τα υπόλοιπα. Τι θα κάνω τώρα, πού είναι. Σίλβια, δεν με κοιτάτε. Όποτε σας πλησιάζω, με αναχωρείτε. Και έχω την ολέθρια αίσθηση ότι δεν με θέλετε. Σας είμαι αδιάφορος. Αδιάφορος. Εγώ για εσάς μιλούσα τώρα. Για μένα μιλούσατε, Σίλβια. Ομορφιά μου, και τι λέγατε. Διάφορα πράγματα. Έλεγα, ας πούμε, ότι δεν έχετε ιδέα ακόμα για το τι σκέφτομαι. Ξέρω ότι θέλετε να μου αρνηθείτε την καρδιά σας. Αυτό δεν σκεφτόσαστε. Δεν είστε πια και τόσο σοφός όσο νομίζετε. Μην το παίρνετε πάνω σας. Αλλά μια και είστε τίμιος άνθρωπος, πείτε μου κάτι. Αφού ξέρω πως εσείς θα μου πείτε την αλήθεια. Το ξέρετε πως είμαι με τον Αρλεκέν. Αν λοιπόν μου ερχότανε, ας πούμε, η επιθυμία να σας αγαπήσω. Και εγώ αποφάσιζα να ικανοποιήσω την επιθυμία μου αυτή. Θα έκανα άσχημα. Συμβουλέψτε με το χέρι στην καρδιά μου. Μια και δεν είμαστε κύριοι των αισθημάτων μας και αν έχετε την επιθυμία να με αγαπήσετε, δεν έχετε παρά να κάνετε την επιθυμία σας πραγματικότητα. Τουλάχιστον εγώ αυτό αισθάνομαι. Μου το λέτε αυτό σαν φίλος. Βεβαίως και με πάσα ειλικρίνεια. Και εγώ αυτό πιστεύω. Αυτό έχω αποφασίσει και θεωρώ πως έχουμε δίκιο οι δυο μας. Αν μου αρέσει να σας αγαπήσω, θα σας αγαπήσω. Γι' αυτό δεν χωράει την κουβέντα. Ναι, αλλά εγώ δεν έχω να κερδίσω κάτι αν εσείς δεν το θέλετε αυτό το πράγμα. Εσείς καλύτερα να μην προσπαθείτε να μαντέψετε, γιατί δεν έχω και πολύ εμπιστοσύνη στην κρίση σας. Μα πότε επιτέλους θα έρθει αυτός ο πρίγκιπας, θα τον δω εφόσον πρέπει. Να τον απαλλάξω αφού το ζητάει. Θα έρθει πολύ γρηγορότερα από ό,τι νόμιζα. Και μάλιστα όταν θα έρθει, ίσως να θέλετε αυτόν περισσότερο από μένα. Κουράγιο! Είναι τώρα αυτή η ώρα να σας πιάνει φόβος. Το μόνο εγώ τι φοβάμαι. Πάστε να τρέμετε. Δεν πρόκειται ποτέ να αγαπήσω τον πρίγκιπα. Δίνω όρκο στο... Όχι, όχι, σας παρακαλώ. Μην ολοκληρώνετε τον όρκο σας, σας συγκεντρεύω, σας εξορκίζω. Με εμποδίζετε να ορκιστώ. Ωραία, τώρα με υποχρεώσετε. Γιατί θέλετε να σας αφήσω να ορκιστείτε ενάντια στον εαυτό μου. Ενάντια στον εαυτό σας. Εσείς είστε ο πρίγκιπας. Ναι, Σίλβια. Σας ακούω, Σίλβια. Δικαίωμα, πρίγκιπα! Κόβεξα το ψάχνετε, συγγνώμη, τα κουβένα αυτό που ψάχνετε το βρήκατε. Μην το ξέρετε καλά πως αυτό που σας λέω είναι αλήθεια. Εδώ σκέφτομαι, μου αρέσει. Η ένωσή μας διασφαλίστηκε. Πρίγκιπα! Πρίγκιπα! Διασφαλίστηκε. Τα άκουσα όλα.
Κοίτα να παρηγορηθείς όπως μπορείς. Θα σου μιλήσει ο πρίγκιπας. Εμένα η καρδιά μου έχει παραλύσει. Κοίτα να συμβιβαστείς. Εγώ έχω χάσει τη λογική μου, το ομολογώ. Τι θα μου πεις, πως εγκατέλειψα. Και εγώ τι θα απαντήσω, ότι το ξέρω. Ας πούμε λοιπόν ότι μου το είπες κιόλας. Ας πούμε πως κι εγώ απάντησα. Φύγε κι εσύ. Άφησέ με κι όλα παίρνουν τέλος. Φλαμίνια, σε παραδίδω στον Αρλεκέν, τον οποίο τον υπεραγαπώ και θα τον γεμίσω πλούτη. Και σε Αρλεκέν, παίξου τη Φλαμίνια για σύζυγό σου και να ξέρεις ότι για πάντα θα έχεις την εύνοια του πρίγκιπα. Όσο για σένα, Σίλβια. Αν μπορέσεις να δεις όλες αυτές τις γιορτές που θα γίνουν για να καταλάβουν όλος ο κόσμος την αγάπη μου και την ευτυχία μου και να ξέρουν σε ποιαν είναι πλέον υποτελής. Κάτσε καλέ. Προς το παρόν γελάω με το παιχνίδι που μας έπαιξε η φιλία μας. Κάτσε καλέ. Κάντε όμως υπομονή γιατί κάτσε και η σειρά μας για παιχνίδια. Κάτσε καλέ. Θερμά συγχαρητήρια σε όλη την ομάδα. Εμένα τώρα με συγχωρείτε για την αμφίεση σε ένα έτσι πρικυπάτο Βασίλειο δεν επιτρέπεται, αλλά είναι λόγω καιρού και λόγω τριημέρου. Θερμά συγχαρητήρια, ένα ακόμα χειροκρότημα, τους αξίζει πραγματικά σε όλη την ομάδα για αυτή την πολύ ωραία βραδιά που μας χαρίσατε. Θερμά συγχαρητήρια στο μοναδικό Δημήτρη Σπορίδη που τον έχουμε και χαιρόμαστε εδώ. Είναι μοναδικός. Και θα του δώσουμε και μία εφοδέσμη. Εκ μέρους λοιπόν θα εκπροσωπήσει η εφοδέσμη αυτή όλους εδώ πέρα τους ταλαντούχους ηθοποιούς που χαιρόμαστε που έχουμε στο Δήμο και χαιρόμαστε και έχουμε και εσάς. Να ευχαριστήσω και τους συναδέλφους στο Δημοτικό Συμβούλιο που είναι εδώ. Ένα χειροκρότημα λίγο να το ευχαριστήσω. Καλό καλοκαίρι να έχετε, με υγεία, αγάπη και χαρά και πάτε αυτό το θεατράκι. Και έρωτα, και έρωτα. Κομμωδία, είδατε, μιλήσει έρωτα σήμερα. Όλες οι εκπλήσεις. Τέλεια. Θα σας απολαύσουμε νομίζω και το επόμενο διάστημα αύριο, οπότε όσοι πιστοί προσέλθατε, να πείτε και σε φίλους γνωστούς. Παίζετε και δεύτερη μέρα. Σας εύχομαι να έχετε ένα όμορφο βράδυ και νομίζω ο Δημήτρης θα μας εκπλήξει και τις επόμενες φορές με πολύ ωραίες παραστάσεις, να είμαστε γεροί. Καλό βράδυ να έχετε.